Μέσα στις επόμενες ημέρες θα υπάρχει και η δυνατότητα να σας στείλουμε και το υλικό που θα παρακολουθήσετε σήμερα εδώ, στις παρουσιάσεις. Για να μην μας φύγει ο χρόνος, μπορούμε να ξεκινήσουμε να πούμε για τους ομιλητές μας. Μαζί μας σήμερα εδώ είναι ο Θάνος Γιαννακάκης, ο οποίος είναι περιβαλλοντολόγος, είναι συντονιστής των δράσεων για λύσεις βασισμένες στη φύση από το WWF Ελλάς και είναι ο άνθρωπος που θα μας κάνει την εισαγωγική παρουσίαση για τα μέτρα σπόγκου. Μαζί μας επίσης είναι ο Ανδρέας Παναγόπουλος, υδρογεωλόγος, διευθυντής ερευνών στο Ινστιτούτο Εδαφοϊδατικών Πόρων του Ελγού Δήμητρα. Θα μας μιλήσει για τα παραδείγματα εφαρμογής μέτρων σπόγκου στη Θεσσαλία και για το SpongeWorks, το έργο. Είναι επίσης μαζί μας ο Κωνσταντίνος Παπασπυρόπουλος, γεωλόγος από τη Γενική Διεύθυνση Υδάτων του ΙΠΕΝ. Θα μας παρουσιάσει τα μέτρα σπόγκου στα σχέδια διαχείρισης των κινδύνων πλημμύρας. Και άλλο ένα άτομο από το WWF είναι ο Γιάννης Αλεξίου, γεωπόνος, συνεργάτης δράσεων αποκατάστασης της φύσης στο WWF Ελλάς και θα μας παρουσιάσει το παράδειγμα των λίθινων αναβαθμών στον Καβουροπόταμο της Πάρου. Στην οθόνη σας αυτή τη στιγμή επίσης βλέπετε και λίγο τους χρόνους και το πώς θα τρέξει η σημερινή ημέρα, τους ομιλητές και τις 4 παρουσιάσεις. Και νομίζω, Θάνο, ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά με την παρουσίαση και νομίζω ότι έχουν συνδεθεί και περισσότεροι μέχρι στιγμής. Ο λόγος σε σένα. Καλημέρα. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μισό λεπτό να κάνω share την παρουσίασή μου. Το βλέπετε, εντάξει? Μια χαρά. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, καλή σας μέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που συμμετέχετε στο σεμινάριο για τα μέτρα σπόγκου, το οποίο πραγματοποιείται στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Spongescapes, στο οποίο συμμετέχει το WWF Ελλάς μαζί με άλλους 9 εταίρους από όλη την Ευρώπη και στόχο έχει να αναδείξει την λειτουργία των μέτρων σπόγκου και να προωθήσει την εφαρμογή τους σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Η δικιά μου παρουσίαση είναι μια εισαγωγή στα μέτρα σπόγκου. Με πολύ απλά λόγια θα προσπαθήσω να εξηγήσω τι είναι τα μέτρα σπόγκου, ποιες είναι οι βασικές αρχές που τα διέπουν, ενώ θα σας περιγράψω έτσι στα γρήγορα κάποια παραδείγματα, αφήνοντας βέβαια τους επόμενους ομιλητές να εμβαθύνουν σε κάποιες συγκεκριμένες εφαρμογές. Στο τέλος θα αναφέρω σύντομα το ενημερωτικό υλικό που υπάρχει και στο οποίο μπορείτε να ανατρέξετε για περισσότερες πληροφορίες και θα σας σταλεί, όπως σας είπε και η Εύα, τις επόμενες ημέρες και στα email σας. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα βρείτε χρήσιμο το σεμινάριο και βέβαια ιδιαίτερα επίκαιρο, μιας και το νερό μαζί με το έδαφος, τα δύο λοιπόν βασικότερα στοιχεία που αφορούν τα μέτρα σπόγκου, είναι εξαιρετικά σημαντικά και βέβαια συμμετέχουν με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο στις κλιματικές προκλήσεις που απειλούν τις τοπικές κοινωνίες. Τις τελευταίες μέρες είμαστε έτσι μάρτυρες των καταστροφών που συμβαίνουν στη Δυτική Ελλάδα από την κακοκαιρία Αντέλ, ενώ τα τελευταία χρόνια είναι ολοένα και πιο συχνές και πιο έντονες τέτοιου είδους καταστροφές. Να θυμίσω βέβαια τον Ιαννό και πολύ περισσότερο τον Ντάνιελ και τον Ηλία που γίνανε το 20 και το 23 αντίστοιχα. Και βέβαια η άλλη πλευρά του νομίσματος είναι η έλλειψη νερού που δημιουργείται από τις παρατεταμένες ξηρασίες και που πλέον τις βιώνουμε ακόμα και στην Αττική. Να θυμίσω τις πρόσφατες ανακοινώσεις της κυβέρνησης για την αντιμετώπιση της κλειψιδρίας στην πρωτεύουσα, τη στιγμή βέβαια που οι ταμιευτήρες σε πολλά μέρη της Ελλάδας είναι άδειοι. Οι λόγοι για τα έντονα πλημμυρικά φαινόμενα είναι αρκετοί. Θα εστιάσω όμως για συντομία σε δύο. Ο ένας είναι η νέα κλιματική πραγματικότητα και πολλοί από εσάς σίγουρα έχετε δει τέτοια διαγράμματα τα οποία δείχνουν ότι η θερμοκρασία της γης αυξάνεται με ραγδαίους ρυθμούς και αυτή η αύξηση θερμοκρασίας σε περιοχές όπως η Νοτιοανατολική Μεσόγειος επιφέρει μείωση του συνολικού νερού που πέφτει με τη μορφή ροχοπτώσεων και χιονοπτώσεων στη διάρκεια του χρόνου, άρα πέφτει λιγότερο νερό στο χρόνο, άρα περισσότερες πιθανότητες ξηρασίας. Φέρνει όμως και έντονες βροχοπτώσεις σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, που σημαίνει καταστροφικές πλημμύρες. Την ίδια στιγμή, σαν να μην φτάναν τα παραπάνω, έχουμε και μια συνεχιζόμενη υποβάθμιση των φυσικών οικοσυστημάτων και αλλαγή στις χρήσεις γης. Έτσι, καταστρέφουμε τα ποτάμια μας, τα ευθυγραμμίζουμε, τα αποκόπτουμε από τα πλημμυρικά πεδία που ήταν φυσικά, αποξηραίνουμε τους υγρότοπους, δημιουργούμε υποδομές όπως η κύματα, οδικό δίκτυο δίπλα στα ποτάμια, που κόβει έτσι τη φυσική πορεία του νερού
Και βέβαια υπεραντλούμε τα υπόγεια νερά μας, καταστρέφουμε το έδαφος με την εντατική γεωργία και ούτω καθεξής. Όλα αυτά έχουν ως αποτέλεσμα αυτά που ανέφερα παραπάνω. Έντονα πλημμυρικά φαινόμενα και παρατεταμένες περιόδους λειψιδρίας. Θα κάνω τώρα ένα μικρό άλμα μετά από αυτή τη σύντομη εισαγωγή για να περάσω στο βασικό μέρος της παρουσίασής μου, που είναι τα μέτρα σπόγκου. Και όταν λέμε σπόγκος, εννοούμε φυσικά ένα σφουγγάρι. Και θα ήθελα να φέρετε όλοι στο μυαλό σας το σφουγγάρι που χρησιμοποιούμε στην κουζίνα ή στο μπάνιο μας. Τι χαρακτηριστικά λοιπόν μπορεί να έχει ένα τέτοιο απλό σφουγγάρι? Ας σκεφτούμε έτσι λίγο πολύ απλά. Το πρώτο είναι ότι απορροφάει το σφουγγάρι και αποθηκεύει το νερό. Ειδικά αν είναι στεγνό το σφουγγάρι, έχει τη δυνατότητα να απορροφήσει πολλές φορές το βάρος του σε νερό. Το δεύτερο είναι ότι όταν γεμίσει και το κρατά στον αέρα, το νερό αρχίζει σιγά σιγά να ρέει αργά. Δηλαδή δεν αδειάζει γρήγορα και βέβαια πάντα μένει μια ποσότητα νερού στο σφουγγάρι. Και το τρίτο χαρακτηριστικό είναι ότι μπορεί να αποθηκεύσει συγκεκριμένη ποσότητα νερού. Δηλαδή, αν του ρίξει παραπάνω ποσότητα νερού, αυτή απλά ρέει χωρίς να την απορροφάει το σφουγγάρι. Κρατήστε έτσι αυτά τα χαρακτηριστικά στο μυαλό σας και πάμε να δούμε τι είναι τα μέτρα σπόγκου. Τα μέτρα σπόγκου λοιπόν είναι παρεμβάσεις που στοχεύουν στην αποθήκευση, στη διατήρηση και στην αρχή απολευθέρωση του νερού από τα τοπία, μετριάζοντας την ξηρασία και τις πλημμύρες. Όπως δηλαδή το σφουγγάρι της κουζίνα μας που είπαμε πριν από λίγο. Τα μέτρα σπόγκου μπορούμε να τα συναντήσουμε και ως μέτρα φυσικής συγκράτησης νερού. Τα μέτρα σπόγκου είναι ένα υποσύνολο μιας μεγαλύτερης ομπρέλας λύσεων που ονομάζονται λύσεις βασισμένες στη φύση, nature-based solutions, και είναι δράσεις που αξιοποιούν τις φυσικές διεργασίες και τα οικοσυστήματα για να αντιμετωπιστούν οι περιβαλλοντικές, οι κοινωνικές και οι οικονομικές προκλήσεις. Ας φύγουμε λίγο από τους ορισμούς. Πάμε να δούμε λοιπόν κάποιες βασικές αρχές που έχουν αυτά τα μέτρα σπόγκου και νομίζω ότι θα βρείτε πολλές ομοιότητες μεταξύ αυτών των μέτρων με τα χαρακτηριστικά που είπαμε πριν για το σφουγγάρι της κουζίνας μας. Η ικανότητα μιας περιοχής να λειτουργεί ως σφουγγάρι ή σπόγκος χαρακτηρίζεται καταρχήν από την ικανότητα να συγκρατεί το νερό της βροχής εκεί που πέφτει και να ενισχύει την απορρόφησή του και την κατήργησή του στο έδαφος και από εκεί να πηγαίνει στους υπόγειους υδροφόρους. Την ίδια στιγμή τα μέτρα σπόγκου μειώνουν την ταχύτητα του νερού, είτε αυτό απορρέει επιφανειακά στο έδαφος, στα ποτάμια, στα ρέματα, είτε αυτό ρέει στα υπόγεια συστήματα. Και τέλος, όπως και το σφουγγάρι της κουζίνα μας, τα μέτρα σπόγκου έχουν την ικανότητα να αποθηκεύουν προσωρινά το νερό, το πλεονάζον νερό, στο έδαφος, στα υπόγεια και στα επιφανειακά υδάτινα οικοσυστήματα, αποδίδοντάς το μετά αργά. Και θα επιχειρήσω να σας παρουσιάσω πώς λειτουργούν αυτά τα μέτρα σπόγκου με αυτό το διάγραμμα. Και βέβαια να σας ζητήσω να μην τρομάξετε έτσι από το διάγραμμα. Φανταστείτε λοιπόν ότι το σύστημά μας, το σφουγγάρι μας δηλαδή, είναι αυτό εδώ πέρα. Που περιέχει λοιπόν αυτά τα τρία συστήματα. Έδαφος, υπόγεια νερά και επιφανειακά και έχει μια συγκεκριμένη ικανότητα αποθήκευσης νερού. Το σφουγγάρι μας αποτελείται από τα επιφανειακά νερά, όπως σας είπα, το έδαφος και τα υπόγεια νερά. Όπως βλέπετε από αυτές τις καμπύλες, την πάνω καμπύλη και την κάτω καμπύλη, όταν βρέχει πάρα πολύ, το σφουγγάρι μας δεν μπορεί να απορροφήσει το πλεονάζον νερό, τότε αυτό δημιουργεί περίσσια νερού, δηλαδή πλημμύρες. Απ' την άλλη, όταν δεν υπάρχει πολύ νερό και το σφουγγάρι μας έχει μικρή ικανότητα να το αποθηκεύσει, τότε δημιουργείται έλλειμμα νερού, δηλαδή ξηρασίες. Αν πάμε τώρα να βελτιώσουμε τη χωρητικότητα αυτού του συστήματος και να μεγαλώσουμε την ικανότητά του να συγκρατεί το νερό, βλέπετε σε αυτή τη νέα συνθήκη το σφουγγάρι μας είναι πολύ μεγαλύτερο και μπορεί να συγκρατεί περισσότερο νερό, με αποτέλεσμα αυτές οι καμπύλες να έχουν μικρότερη επιφάνεια μέσα. Άρα να πλημμυρίζουμε λιγότερο, μάλλον σε πιο έντονα φαινόμενα ξηρασίας, πλημμυρών, και να έχουμε μικρότερα φαινόμενα ξηρασίας και λιγότερο έντονα. Ας δούμε τώρα ένα συγκεκριμένο παράδειγμα. Τα αγροτικά τοπία. Σε μια συμβατική αγροτική περιοχή, και βέβαια αυτά τα σχήματα είναι απλοποιημένα ώστε να μπορούν να αποδώσουν τις έννοιες, συνήθως οι γραμμές άρρωσης, μισό λεπτό να σας δείξω εδώ πέρα, αυτές εδώ, είναι
παράλληλες με την κλίση του χωραφιού. Δηλαδή οι αγρότες οργώνουν από πάνω προς τα κάτω ή από κάτω προς τα πάνω. Την ίδια στιγμή υπάρχουν αποστραγγιστικά κανάλια, τα οποία καθαρίζονται μάλιστα εξ ολοκλήρου και το νερό καταλήγει πλήρως, με μεγάλη ταχύτητα, σε ένα πλήρως τροποποιημένο ποτάμι, το οποίο μάλιστα είναι ευθυγραμμισμένο, καθαρισμένο από τη βλάστηση, χωρίς να υπάρχει παρόχθια βλάστηση, ώστε να μπορεί να συγκρατεί τα εδάφη από τη διάβρωση. Το αποτέλεσμα αυτών των πρακτικών είναι το νερό να απορρέει πολύ γρήγορα και έτσι να μην συγκρατείται στο έδαφος και στα υπόγεια νερά, με αποτέλεσμα υψηλό κίνδυνο για πλημμύρες. Απ' την άλλη μεριά, σε ένα τοπίο σπόγκου, οι γραμμές άρρωσης είναι κάθετες προς την κατεύθυνση της κλίσης του εδάφους, ενώ στο κάτω μέρος του χωραφιού, όπως εδώ πέρα βλέπετε, υπάρχουν πράσινες ζώνες και φυτοφράχτες. Την ίδια στιγμή τα χωράφια σπέρνονται όλο το χρόνο, δηλαδή έχουμε τις κανονικές καλλιέργειες, αλλά έχουμε και τις χειμερινές καλλιέργειες, ώστε να μην υπάρχει διάβρωση, να μπορεί το νερό εκεί πέρα να απορροφάται πιο εύκολα. Και τα ποτάμια έχουν αποκατασταθεί κάνοντας αυτό το γνωστό zigzag, τους μεάνδρους δηλαδή. Τα αναχώματα έχουν απομακρυνθεί, τα ποτάμια έχουν συνδεθεί με τα πλημμυρικά πεδία, ώστε να μπορεί να πλημμυρίζει και μια έκταση δεξιά και αριστερά, και στις όχθες υπάρχουν παρόχθια δάση. Το αποτέλεσμα είναι το νερό απορρέει πιο αργά, και έτσι δίνεται η δυνατότητα να συγκρατείται το νερό στο έδαφος και στα υπόγεια νερά, και έτσι τελικά να μειώνεται ο πλημμυρικός κίνδυνος και βέβαια να υπάρχει περισσότερο νερό για τις ξηρές περιόδους. Όπως δείχνουν οι διάφορες επιστημονικές μελέτες, τα δύο αυτά τοπία έχουν σημαντικές διαφορές όσον αφορά την ποικιλότητα των ζώων και των φυτών που φιλοξενούν, με το τοπίο σπόγκου στα δεξιά να έχει εμφανώς πιο πλούσια βιοποικιλότητα, το έδαφος να έχει καλύτερη δομή, να έχει καλύτερες ιδιότητες, με αποτέλεσμα να μπορεί να απορροφήσει πιο εύκολα νερό, να είναι πιο πλούσιο σε οργανικό άνθρακα, άρα να είναι πιο γόνιμο. Και βέβαια από τα διαγράμματα αυτό βλέπετε ότι το νερό σε μια έντονη πλημμύρα δεν έχει μεγάλα πικ, οπότε διαχέεται στον χρόνο πιο ομαλά, και ο υδροφόρος ορίζοντας είναι πιο γεμάτος, άρα δεν αντιμετωπίζουμε τόσο μεγάλα προβλήματα ξηρασίας. Όταν μιλάμε βέβαια για ένα τοπίο σπόγκου, δεν μιλάμε για μεμονωμένα μέτρα, μιας και ένα μόνο μέτρο δεν μπορεί να είναι αποδοτικό βέβαια, έτσι. Μιλάμε για ένα σύνολο μέτρων σε περιοχές μεγάλης κλίμακας, δηλαδή τοπία, ώστε να μπορούν να λειτουργούν σαν σφουγγάρια με στόχο την ενίσχυση της κλιματικής ανθεκτικότητας στην κλιματική αλλαγή. Τέτοια μέτρα μπορεί να εφαρμόζονται είτε στο αστικό τοπίο, όπως οι πράσινες στέγες, στα λιμνία και η αποκατάσταση των ρεμάτων μέσα στο αστικό τοπίο, διάφορα πράσινα κανάλια αποστράγγισης κ.ο.κ. Μπορεί να είναι στο αγροτικό τοπίο με πράσινες ζώνες, με φυτοφράχτες, με γραμμική άρρωση κ.ο.κ. Μπορεί να είναι στο ποτάμιο τοπίο, η αποκατάσταση των ποταμών, η αποκατάσταση των υγρότοπων, τα πλημμυρικά πεδία κ.ο.κ. Μπορεί να είναι στο δασικό τοπίο, με την προστασία των δασικών οικοσυστημάτων, ώστε να μειώνεται η διάβρωση, και μπορεί να είναι και στο ορεινό τοπίο με έργα ορεινής υδρονομίας. Τα μέτρα σπόγκου, ωστόσο, δεν αποτελούν πανάκια για την αντιμετώπιση των ακραίων μετεωρολογικών φαινομένων. Οι παραδοσιακές προσεγγίσεις είναι απολύτως απαραίτητες, ιδιαίτερα για υπηρεσίες που δεν μπορεί να παρέχει η φύση, όπως για παράδειγμα η παροχή νερού, ίδρυυση στα σπίτια, η υποθηκική αποθήκευση νερού και ούτω καθεξής. Ωστόσο, σε περιπτώσεις λιγότερων ακραίων και πιο συχνών φαινομένων πλημμυρών και ξηρασίας, τα μέτρα σπόγκου μπορούν να συμβάλλουν στο μετριασμό των επιπτώσεών τους τόσο σε χωρικό όσο και σε χρονικό επίπεδο. Έτσι, όπου υπάρχει το περιβαλλοντικό ισοδύναμο, τα μέτρα σπόγκου ή ένας συνδυασμός πράσινων και υβριδικών παρεμβάσεων θα πρέπει να προτιμάται, και να ακολουθούμε λοιπόν την αρχή, πράσινες λύσεις όπου είναι δυνατόν και γκρίζες λύσεις όπου είναι απαραίτητο. Και θα δώσω εν συντομία κάποια πραγματικά παραδείγματα. Εδώ είναι το ποτάμι του Καλέτζη στη Θεσσαλία. Στο πάνω μέρος εδώ της φωτογραφίας βλέπετε, μάλλον στο κάτω δεξί μέρος βλέπετε εκεί πέρα το ποτάμι που δεν έχει ιδιαίτερες ανθρώπινες παρεμβάσεις. Το ποτάμι μαζί με το παρόχθιο δάσος έχει ένα πλάτος γύρω στα 200 μέτρα, χωρίς αναχώματα και εξκαφές. Το ποτάμι έτσι έχει ένα ικανό πλάτος ώστε να μπορεί να εκτονώνεται και να ρέει με σχετικά μικρή ταχύτητα και σε περιπτώσεις έντονων βροχοπτώσεων.
Λίγο πιο κάτω, στα κατάτι δηλαδή αυτής της εικόνας, βλέπουμε το τοπίο που βλέπετε στην φωτογραφία πάνω αριστερά. Το ποτάμι έχει πλέον μειωθεί στα 50 μέτρα, περιστοιχίζεται από αναχώματα ύψους μέχρι 10-12 μέτρων και βέβαια μπορείτε να φανταστείτε ότι σε περιπτώσεις έντονων βροχών η ταχύτητα νερού είναι πολύ μεγαλύτερη και η καταστροφή πολύ μεγαλύτερη επίσης. Δεν υπάρχει χρόνος να κατεσδύσει το νερό, γιατί βέβαια τρέχει πολύ γρήγορα. Δεν υπάρχει χρόνος να απορροφηθεί και να εμπλουτίσει τα υπόγεια συστήματα, ενώ η απουσία βλάστησης σημαίνει και πιο κακής ποιότητας νερού. Σε αυτό και στο επόμενο παράδειγμα δεν θα σταθώ πολύ, μιας και θα μιλήσουν πιο αναλυτικά οι επόμενοι ομιλητές. Ωστόσο, εισαγωγικά, για να τους κάνω και μια εισαγωγή στις δικές τους παρουσιάσεις, να αναφέρω ότι η γραμμική άρρωση που εφαρμόζουμε στη Θεσσαλία, στο πλαίσιο του αδερφού προγράμματος SpongeWorks, έχει ήδη αρχίσει να αποδίδει και αφορά τη μείωση των πλημμυρικών φαινομένων και τη βελτίωση της ποιότητας του εδάφους, και θα σας μιλήσει ο κύριος Παναγόπουλος στην επόμενη παρουσίαση. Και βέβαια ο Γιάννης ο Αλεξίου θα μας πει για τους μικρούς λίθινους αναβαθμούς που κατασκευάσαμε στην Πάρο με στόχο την συγκράτηση των νερών και τον εμπλουτισμό των υπόγειων υδροφορέων. Θα κλείσω, όπως προανήγγειλα στην αρχή της παρουσίασής μου, με κάποιο ενημερωτικό υλικό, το οποίο βέβαια θα σας στείλουμε και μέσω email μετά τη λήξη του σεμιναρίου, και στο οποίο μπορείτε να τρέξετε για περισσότερες πληροφορίες για τα μέτρα σπόγκου και τα τοπία σπόγκου. Στο link που θα βρείτε εδώ, σκανάροντας το QR code, μπορείτε να βρείτε μια σύνοψη πολιτικής, ένα policy brief δηλαδή, που αφορά τα τοπία σπόγκου ως μια νέα πρόταση για την ενίσχυση της κλιματικής πραγματικότητας. Πολλά από αυτά που είπα σήμερα θα τα βρείτε, περιλαμβάνονται σε αυτή τη σύνοψη. Επίσης θα βρείτε ένα κόμικ το οποίο εξηγεί με πολύ απλά λόγια τι είναι τα μέτρα σπόγκου, και στο τέλος θα βρείτε και ένα ενημερωτικό φυλάδιο για το πρόγραμμα του SpongeWorks. Στη συνέχεια, σε αυτό το QR code, σε αυτή τη διεύθυνση, θα βρείτε 3 αναλυτικούς οδηγούς που έχει ετοιμάσει το WWF για τις λύσεις βασισμένες στη φύση, που όπως σας είπα περιλαμβάνει τα μέτρα σπόγκου. Ο πρώτος αφορά μια εισαγωγή στο τι είναι οι λύσεις βασισμένες στη φύση και μια σύγκριση με τις γκρίζες υποδομές. Ο δεύτερος οδηγός αφορά τις λύσεις βασισμένες στη φύση για την αντιμετώπιση του πλημμυρικού κινδύνου, με παραδείγματα μέσα τέτοιων λύσεων. Και ο τρίτος αφορά τη λύση βασισμένη στη φύση για τη μείωση των κινδύνων από πυρκαγιές. Υπάρχει μια πλατφόρμα nwrm.eu για τα μέτρα σπόγκου. Σε αυτή την πλατφόρμα μπορείτε να περιηγηθείτε και να δείτε τα μέτρα σπόγκου ανατομέα, τον αγροτικό τομέα, το δασικό, τα υδρομορφολογικά και ούτω καθεξής, και έχει αναλυτικά case studies από όλη την Ευρώπη. Είναι στα αγγλικά, ωστόσο ευελπιστούμε μέσω του προγράμματος SpongeScapes να το μεταφράσουμε στα ελληνικά. Και τέλος, παρόλο που αυτό δεν αποτελεί προϊόν του προγράμματος, του SpongeScapes, μπορείτε να βρείτε μια αναφορά που παρέχθηκε από την Πανελλήνια Ένωση Γεωτεχνικών και Επαγγελματιών Πρασίνου στο πλαίσιο του προγράμματος Participatory Lab, η οποία έκδοση πραγματεύεται μέτρα σπόγκου που εστιάζουν πλέον στο αστικό περιβάλλον, όπως τα αστικά πάρκα, οι πράσινες στέγες, οι πορώδεις επιφάνειες και το καθεξής. Κλείνοντας, θα ήθελα να τονίσω ότι προσπάθησα να είμαι όσο το δυνατόν πιο επεξηγηματικός, για μια έννοια που τουλάχιστον όταν κάποιος την πρωτοακούει φαντάζεται τελείως διαφορετικά πράγματα, ξέρω εγώ, θάλασσα, σφουγγάρια στη θάλασσα και το καθεξής. Και βέβαια να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας, ελπίζοντας να είναι χρήσιμα αυτά που ακούσατε. Σας ευχαριστώ πολύ. Τάνο, σε ευχαριστούμε πολύ για την εισαγωγή που μας έκανε στα μέτρα σπόγκου. Μπορούμε να συνεχίσουμε με την επόμενη παρουσίαση και να δώσω τον λόγο στον Ανδρέα Παναγόπουλο από το Ινστιτούτο Εδαφοϊδατικών Πόρων του Ολγοδήμητρα για να μας μιλήσει για το έργο SpongeWorks και τις εφαρμογές του στη Θεσσαλία. Ανδρέα, ο λόγος σε σένα. Αν θέλεις να μοιραστείς, ναι, πολύ ωραία, βλέπουμε μια χαρά. Καλημέρα λοιπόν και από μένα. Θα μου δώσετε μισό δευτερόλεπτο μόνο. Μετά από την παρουσίαση του Θάνου, η οποία ήταν εξαιρετική νομίζω και μας εισήγαγε όλους στην έννοια των μέτρων σπόγκου, θα προσπαθήσω να σας μιλήσω και να σας ξαναγήσω στο αδελφό πρόγραμμα, το οποίο στηρίζεται πάνω στο SpongeScapes, λέγεται SpongeWorks, και ο ρόλος του είναι να πάρει τα αποτελέσματα του SpongeScapes, τις μεθοδολογίες, τις προσεγγίσεις, την ανάλυση που έχει γίνει σε όλη την Ευρώπη και εκτός Ευρώπης για το ποια είναι αυτά τα μέτρα, τι επιπτώσεις έχουν,
σε μικρό κλίμακα ή σε μεμονωμένες καταστάσεις και να κάνει ένα τεράστιο πείραμα. Και ποιο είναι αυτό το πείραμα? Να δει αν αυτά τα μέτρα σε κλίμακα τοπίου τα ενοποιήσουμε και πιάσουμε μεγάλες επιφάνειες, μεγάλες εκτάσεις, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά, μπορούμε να έχουμε ένα μεγάλο αποτέλεσμα. Και όσο τα λέω αυτά βέβαια, προσπαθώ να προχωρήσω στην επόμενη διαφάνεια και νάτι. Θα μου επιτρέψει να ξεκινήσω πάλι και εγώ λίγο πεζά. Γιατί έχουμε ανάγκη από τέτοια μέτρα? Η ανάγκη προφανώς ξεκινάει από το γεγονός ότι βρισκόμαστε όχι απλά στην Ευρώπη, στη μεσογειακή ζώνη της Ευρώπης, στην οποία υποφέρουμε από την κλιματική αλλαγή, η οποία με βάση τις τελευταίες μελέτες και αναλύσεις, δεν από κάτι καινούριο, τα έχουμε ακούσει αυτά τα πράγματα, συνεπάγεται ειδικά για τη μεσογειακή περιοχή αυξημένες θερμοκρασίες, μειωμένες βροχοπτώσεις και κυρίως μειωμένη περίεργη χρονική κατανομή, ανακατανομή των βροχοπτώσεων, εξαιτίας των υψηλών θερμοκρασιών και των περιορισμένων βροχοπτώσεων και των υψηλών ανέμων, εκτεταμένες δασικές πυρκαγιές, υπερθέρμανση των αστικών ιστών, αύξηση της ενεργειακής κατανάλωσης για να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις ανάγκες της κοινωνίας. Όλα αυτά βέβαια επηρεάζουν την αγροτική παραγωγή, δημιουργούν μια φοβερή υποβάθμιση στα εδάφη και προκαλούν τελικά υδατικές πιέσεις που μαζί με αυτές έρχονται πλέον πολύ συχνά και αυτό που βιώνουμε τα τελευταία αρκετά χρόνια και αυτές τις μέρες στη Δυτική Ελλάδα, όπως τόνισε ο Θάνος, τα απανωτά πλημμυρικά επεισόδια. Εκείνο λοιπόν που θέλουμε είναι να περιορίσουμε αυτά τα πλημμυρικά επεισόδια, τα οποία κοστίζουν πάνω από 12 δισεκατομμύρια το χρόνο στην Ευρώπη, και να περιορίσουμε φυσικά και τις ξηρασίες, οι οποίες δεν κοστίζουν και αυτές λίγα, κοστίζουν πάνω από 9 δισεκατομμύρια ανά έτος. Και βέβαια και οι πλημμύρες και οι ξηρασίες έχουν σημαντικότατες επιπτώσεις στη βιοποικιλότητα. Θα σας δείξω μερικά άλλα νούμερα, τα οποία δεν είναι αυτά που έχουν κυκλοφορήσει στις τηλεοράσεις. Είναι από τον Ντάνιελ, είναι από την Θεσσαλία, είναι από την Ανατολική Θεσσαλία, εκεί που έχουμε αναπτύξει σαν Ινστιτούτο το Υδρολογικό Παρατηρητήριο Ποινιού και κάνουμε τα τελευταία 10-12 χρόνια πολύ συστηματικές ενόργανες μετρήσεις. Μείνετε, αν θέλετε, στα τελευταία νουμεράκια εδώ. Είναι 3 μετεωρολογικοί σταθμοί που έχουμε εγκαταστήσει σε διαφορετικά υψόμετρα και αυτά είναι τα ύψη βροχής που καταγράφηκαν μέσα σε 4 ημέρες. Τόσες ήταν οι ημέρες που κράτησε ο Ντάνιελ στην περιοχή. Σημειωτέων ότι η λεκάνη της Αγιάς δεν ήταν από τις περιοχές που επλήγησαν πάρα πολύ από τον Ντάνιελ. Παρ' όλα αυτά, τα ύψη βροχής φτάσανε τουλάχιστον το 70 με 80% της μέσης ετήσιας βροχόπτωσης. Αρκετά τρομακτικό, και την ίδια στιγμή που συνέβη αυτό το πράγμα, είχαμε την αιχμή της αδευτικής περίοδου του 2024, σημαντικότατη έλλειψη της μείωση της βροχόπτωσης, την περίοδο που τη ζητούν οι καλλιέργειες, και αντίστοιχα παράλληλα είχαμε και μέση αύξηση θερμοκρασίας 2 βαθμούς Κελσίου. Με ό,τι αυτό σημαίνει, καταλαβαίνετε, στις ανάγκες και συζήτηση για άρδευση. Αντίστοιχη εικόνα με αυτή που είδατε πριν στα νούμερα είναι η εικόνα που πολύ συχνά βλέπουμε στα ποτάμια της Ελλάδας τα τελευταία πολλά χρόνια, και όχι μόνο στον Ποινιό που δείχνει διαφάνεια το 2021-2022, που ήταν το ίδιο και το 2023 και το 2024 και φέτος το καλοκαίρι, αλλά και σε άλλα ποτάμια. Ποτάμια τα οποία ποτέ στα δικά μας τουλάχιστον χρόνια δεν θυμόμαστε τέτοιες εκτεταμένες ξηρασίες, έχουν αρχίσει πλέον και αντιμετωπίζουν τέτοια ζητήματα απανωτά. Εδώ λοιπόν έρχεται ο ρόλος του SpongeWorks, να δοκιμάσει και να κερδίσει, ελπίζουμε, ένα μεγάλο σύστημα, ένα μεγάλο στοίχημα. Τι μπορούμε να πετύχουμε αν εφαρμόσουμε συστηματικά σε κλίμακα τοπίου λύσεις που βασίζονται στη φύση. Προσπαθούμε λοιπόν να αντιμετωπίσουμε, να μειώσουμε, να αμβλύνουμε τα φαινόμενα, τις επιπτώσεις από τις πλημμύρες και τις ξηρασίες, καθώς επίσης και την υποβάθμιση της βιοποικιλότητας μέσω λύσεων σπόγκου. Και αυτές τις λύσεις σπόγκου δεν θέλουμε να τις εφαρμόσουμε και δεν τις εφαρμόζουμε πλέον σε μεμονωμένα αγροτεμάχια. Αυτό έγινε σε προηγούμενα project και είναι αυτό που μελετάει το Spongescapes, την αποτελεσματικότητά τους σε μικρές εκτάσεις. Και το που θέλουμε να κάνουμε είναι να δούμε αυτές τις λύσεις να εφαρμόζονται σε μεγάλες κλίμακες και όχι από κανέναν επιστημονικό φορέα, όχι από εμάς, από τους φορείς οι οποίοι εν δυνάμει θα κληθούν στην Ευρώπη να εφαρμόσουν συστηματικά και να διαχειριστούν τέτοιες λύσεις. Τι πάμε να κάνουμε?
είναι ανάλογο με αυτό που σας έδειξε πριν ο Θάνος. Ας υποθέσουμε ότι αυτά είναι 2 επεισόδια έντονων βροχοπτώσεων, εδώ και εδώ, τα οποία σαν αποτέλεσμα έχουν την άνοδο της στάθμης του νερού και όταν δεν έχουμε βροχές, την μείωσή της πάρα πολύ. Εκείνο που θα θέλαμε εμείς στην ιδανική περίπτωση είναι να διατηρούμε το νερό μέσα σε ένα ασφαλές όριο, γιατί πάνω από αυτό έχουμε πλημμύρες και κάτω από αυτό έχουμε ξηρασίες. Αυτό λοιπόν ακριβώς πάμε να πετύχουμε στην ιδανική περίπτωση με το τοπίο σπόγκου. Να μειώσουμε, να κουρέψουμε τις κορφές και προς τα πάνω και προς τα κάτω, ώστε να μην βιώνουμε πλημμυρικά φαινόμενα και να μην αντιμετωπίζουμε προβλήματα από τις ξηρασίες. Θα το καταφέρουμε? Θα το δούμε λοιπόν μέσα από αυτό το έργο, το SpongeWorks, το οποίο προσπαθεί λοιπόν μέσα από 28 εταίρους και 23 εταίρους γνώσης σε 6 χώρες της Ευρώπης, συν 8 πρόσθετες χώρες που τις λέμε διασυνδεδεμένες περιοχές, για τα επόμενα 3 χρόνια, γιατί ξεκίνησε το 2024, να δει πώς ανταποκρίνεται το τοπίο στην εκτεταμένη εφαρμογή λύσεων που βασίζονται στη φύση και ειδικότερα λύσεις τύπου σπόγκου. Ένα έργο 15 εκατομμυρίων ευρώ που θα αναπτύξει και ήδη έχει αρχίσει και αναπτύσσει αυτές τις λύσεις σε περισσότερα από 4.000 εκτάρια. Μιλάμε για 40.000 στρέμματα, δεν είναι λίγο. Κοντά 50 χιλιόμετρα ποταμών, δοκιμάζοντας 19 διαφορετικούς τύπους μέτρων σπόγκου, μέσα από 12 φορείς εφαρμογής, το ξανατονίζω, όχι επιστημονικούς φορείς. Φορείς που η δουλειά τους, η καθημερινότητά τους είναι στο πεδίο. Κάνοντας αυτές τις εφαρμογές σε περισσότερους από 800 αγρούς και συνεργαζόμενοι με περισσότερους από 300 εφαρμογιστές. Είτε αυτή είναι παραγωγή, είτε είναι ομάδες παραγωγών κλπ. Και τι είναι αυτό που θέλουμε να δοκιμάσουμε? Συγχωρήστε μου, τα αγγλικά μου ξεφύγανε σε 1-2 διαφάνειες. Θέλουμε να δοκιμάσουμε την αποτελεσματικότητα σε εκτεταμένες περιοχές των λύσεων που ήδη έχουμε δοκιμάσει σε μικρές περιοχές και τις έχουμε προσομοιώσει και όλες με μοντέλα και βλέπουμε ότι τα αποδίδουν. Εδώ για παράδειγμα δοκιμάζουμε να διαχειριστούμε την εδαφική υγρασία μέσω προγραμματισμού άρδευσης και βρίσκουμε ότι όχι μόνο έχουμε περιορίσει δραματικά την υπερκατανάλωση του νερού, την υπεράρδευση, είναι οι πορτοκαλί μπάρες, αλλά έχουμε μειώσει δραματικά ή μπορούμε να μειώσουμε δραματικά, αυτά είναι πραγματικά αποτελέσματα, έτσι, και την συνολική κατανάλωση νερού στο χωράφι. Και αυτό σε κλίμακα λεκάνης, απορροής, αυτή είναι η λεκάνη απορροής της Αγιάς, μας δίνει μία μείωση πάνω από 20% της υδατοκατανάλωσης. Φανταστείτε το αυτό παρέα με ένα δεύτερο μέτρο, το οποίο έχει να κάνει με την βελτίωση της υγείας του εδάφους υπό τη μορφή της αύξησης της οργανικής ουσίας. Δυστυχώς διαχειριζόμαστε πλέον άγωνα χωράφια. Αυτό κάνουμε στη χώρα μας για μια σειρά λόγων. Ένα χαρακτηριστικό χωράφι εδώ αριστερά, το οποίο ακόμα και τώρα που μιλάμε κάνει επεξεργασία, κάνει διαχείριση των ζυζανίων με ζυζανιοκτώνα, και αντίστοιχα ένα χωράφι δεξιά, το οποίο κάνει διαχείριση των ζυζανίων του μέσω χορτοκοπής και ενσωμάτωσης. Αυτό το χωράφι είναι το χωράφι που σας έδειξα σε μία από τις προηγούμενες διαφάνειες σαν αποτέλεσμα του Ντάνιελ. Και είδατε ότι δεν έπαθε σημαντικές ζημιές. Αντιθέτως, αυτού του τύπου τα χωράφια πάθανε σημαντικότατες ζημιές. Τώρα, τι μας δείχνει αυτή η διαφορά στην εικόνα? Εάν αναλύσουμε αυτό εδώ το διάγραμμα, μας δείχνει ότι πάρα πολύ απλά μπορούμε να πετύχουμε σημαντική αύξηση της οργανικής ουσίας, όχι άμεσα, θέλει χρόνο, θέλει πολύ χρόνο, χωρίς πολλά και χωρίς ιδιαίτερες καταστάσεις κόστους υψηλές, την βελτίωση της περιεκτικότητας σε οργανική ουσία, η οποία μαζί με την ορθή διαχείριση της εδαφικής υγρασίας μέσω προγραμματισμού άρδευσης, τελικά μας δίνουν σταθεροποίηση των συνθηκών του εδάφους, μείωση των αναγκών σε λίπανση, μείωση των αναγκών κατανάλωσης νερού και αύξηση της ανθεκτικότητας στις ακραίες συνθήκες. Έχοντας αυτά σαν ιδέες, πάμε να δούμε τι ακριβώς θα εφαρμόσουμε και ήδη έχουμε ξεκινήσει και εφαρμόζουμε στην Ελλάδα. Αναπτυσσόμαστε σε 4 διαφορετικές περιοχές. 2 στην Ανατολική Θεσσαλία και 2 στη Δυτική Θεσσαλία. Και τι κάνουμε εκεί? Στην πρώτη περιοχή που είναι η λεκάνη της Αγιάς,
η Fuchs ζώνη εδώ πέρα. Θέλουμε να κάνουμε και έχουμε ξεκινήσει και κάνουμε συστηματική μηχανική κατεργασία και διαχείριση εδαφικής υγρασίας σε 1.500 με 2.000 στρέμματα και θέλουμε επίσης να διαχειριστούμε την βιομάζα που παράγεται την καλοκαιρινή περίοδο στην παράκτια ζώνη και αυτή την βιομάζα να τη διαχειριστούμε στη συνέχεια για να την αποθέσουμε σε χώρους πρασίνου όλου του Δήμου που είναι τεράστιος, προκειμένου να επιτύχουμε την αποφυγή της διάβρωσης των εδαφών και την μείωση της υδατοκατανάλωσης που απαιτείται για τη διατήρηση του πρασίνου σε αυτές τις ζώνες. Αν πάμε λίγο παραπέρα, πάνω στο βουνό, στις νότιες και ανατολικές υπόρειες του Κισάβου, έχουμε το συνεταιρισμό Μελιδίας. Είναι η περιοχή στην οποία εφαρμόζεται ξανά το έργο σε μια μικρότερη έκταση, πολύ όμως υψηλών προκλήσεων. Εκεί μιλάμε για 300 με 350 στρέμματα εφαρμογής αγροοικολογικών μέτρων και κατασκευής αναβίωσης των παραδοσιακών αναβαθμών. Με ποιο σκοπό στις πολύ επικίνδυνες περιοχές να διατηρήσουμε το έδαφος, να διατηρήσουμε τη βιομάζα και να μπορέσουμε να εκμεταλλευτούμε την περίσσια νερού η οποία αποθηκεύεται στο έδαφος και ξεβράζεται στην βάση των ξερολιθιών προκειμένου να έχουμε τη δυνατότητα να αρδεύσουμε τα ίδια τα χωράφια χωρίς κατανάλωση ενέργειας, γιατί θα πάνε στα κατάντι χωράφια. Φεύγοντας από τα δυτικά και πηγαίνοντας στα ανατολικά, πηγαίνουμε στον ΠΟΕΒ Ταυροπού. Στην Θεσσαλία και σε όλη την Ελλάδα, μία από τις βασικές αγροτικές δραστηριότητες είναι οι αιτήσιες δυναμικές και εντατικές καλλιέργειες και δεν θα μπορούσαμε να μην έχουμε μέσα σε αυτό το έργο τέτοιου είδους εκτάσεις. Εδώ λοιπόν σε 3.500 στρέμματα επιχειρούμε να κάνουμε ανάπτυξη ζωνών ανάσχεσης, να κάνουμε φυτοφράκτες, να κάνουμε φυσικά διαχείριση της εδαφικής υγρασίας και συστηματική μηχανική κατεργασία, η οποία στην συγκεκριμένη περιοχή φιλοδοξούμε σε πολύ μεγάλο ποσοστό των εκτάσεων να πραγματοποιηθεί με strip tillage και μάλιστα έχει εισαχθεί στην χώρα για αυτό το σκοπό, στο πλαίσιο αυτού του έργου, το πρώτο μηχάνημα strip tillage στην χώρα, το οποίο μάλιστα τη χάνει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέροντος. Να σας πω ότι και στις τρεις προηγούμενες περιοχές που εφαρμόζουμε το έργο, που έχουμε ξεκινήσει να το εφαρμόζουμε, το σημαντικό είναι ότι θέλουμε να έχουμε μαζί μας το πρωτογενή τομέα, τους αγρότες, τους παραγωγούς, οι οποίοι προφανέστατα δεν έχουν καμία διάθεση να επενδύσουν σε κάτι για το οποίο δεν είναι σίγουροι. Σκοπός του έργου λοιπόν είναι να επενδύσει για λογαριασμό τους σε νέα τεχνολογία, νέα μηχανήματα και νέες απόψεις και προσεγγίσεις αγροτικής εκμετάλλευσης με τον δικό του σχεδιασμό και τις δικές τους αποφάσεις, προκειμένου χωρίς κόστος για αυτούς να δοκιμαστούν αυτές οι νέες τεχνικές, να πιστούν, να τις υιοθετήσουν και να τις αναπαράξουν. Αυτός είναι ο στόχος και γι' αυτό πιστεύουμε θα πετύχουμε. Ήδη με την εφαρμογή του strip tillage στην πρώτη περίοδο, τα αποτελέσματα συγκριτικά και οπτικά εμπειρικά, γιατί ακόμα δεν έχουμε μετρήσεις, θα έχουμε από φέτος την Άνοιξη, συστηματικά νούμερα. Εκείνο το οποίο οι παραγωγοί είδαν είναι ότι στα χωράφια που πραγματοποιήθηκε strip tillage και έγινε και η χειμερινή εδαφοκάλυψη μέσω ψυχανθών, το αποτέλεσμα της απόκρισης των χωραφιών τους μετά από μία ή δύο έντονες βροχοπτώσεις ήταν πλημμυρισμένα έναντι μη πλημμυρισμένων χωραφιών. Ακριβώς αυτό είναι που θέλουμε. Δεν θέλουμε την πλημμύρα στο χωράφι, θέλουμε την αποθήκευση του νερού της υψηλής βροχόπτωσης στην εδαφική ζώνη. Η τέταρτη περιοχή αφορά μια γειτονική ζώνη στα Τρίκαλα και αφορά δύο κήτες ποταμών. Την κήτη του ποταμού Λιθαίου και την κήτη του ποταμού Αγιαμονιώτη, όπου ο στόχος είναι να δημιουργήσουμε, να αναβιώσουμε και να ενισχύσουμε ένα παρόχθιο δάσος, τόσο περιασικά στον Αγιαμονιώτη, όσο και ανάντι της πόλης των Τρικάλων στον Λιθαίο, προκειμένου να θωρακίσουμε την περιοχή αντιπλημμυρικά και αφετέρου να περιορίσουμε την πιθανότητα έκπλησης των ρυπογόνων ουσιών από τις παρακείμενες αγροτικές και μη εκτάσεις προς το ποτάμι. Το τελευταίο κομμάτι, το οποίο αποτελεί και ένα πολύ μεγάλο όνειρο για όλο το consortium, για όλη την κοινοπραξία του SpongeWorks σε όλη την Ευρώπη, είναι η ανάπτυξη ενός επιδεικτικού πάρκου. Ενός επιδεικτικού πάρκου, στο οποίο σε μικροκλίμακα
θα αναπτύσσονται και θα λειτουργούν σε πλήρη εφαρμογή τα μέτρα που θα εφαρμόσουμε και εφαρμόζουμε ήδη στην Ελλάδα, όπως και επιλεγμένα κάποια μέτρα που εφαρμόζονται στις άλλες δύο λεκάνες του έργου, που ξέχασα να πω ότι είναι η λεκάνη του Λεζ στη Νότια Γαλλία και η διακρατική λεκάνη Βέχτ μεταξύ Ολλανδίας και Γερμανίας. Το μαγικό και το μεγάλο στοίχημα αρχίζει εδώ, αγαπητοί προσκεκλημένοι, και έχει να κάνει με το ποιοι κάνουν την εφαρμογή. Η εφαρμογή, όπως σας τόνισα και πριν, δεν γίνεται ούτε στην Ελλάδα ούτε στις άλλες 3 χώρες από τους επιστημονικούς φορείς που μετέχουν στο έργο, αλλά από φορείς οι οποίοι στην πραγματικότητα και στην καθημερινότητά τους έχουν να αντιμετωπίσουν τις αντιξότητες της διαχείρισης της γης και του τοπίου μέσα από ό,τι ο καθένας έχει μάθει να κάνει και προσπαθώντας να επιβιώσει και να ανταποκριθεί στις ακραίες καταστάσεις της κλιματικής αλλαγής. Έχουμε λοιπόν την Αναπτυξιακή Τρικάλων, τον ΤΕΒ Σταυροπού, τον Δήμο Αγιάς και τον Συνεταιρισμό Μελιδίας, 4 εντελώς διαφορετικοί φορείς στην δομή και την οργάνωσή τους και στις εμπειρίες τους από τέτοιου είδους εφαρμογές, οι οποίοι θα κάνουν τις ουσιαστικές εφαρμογές και θα τις συντονίσουν στο πεδίο, σε αυτές τις εκτάσεις που είπαμε που για την Ελλάδα ξεπερνούν τα 5.000 στρέμματα. Αυτοί οι 4 φορείς υποστηρίζονται από τον τεχνικό εταίρο του έργου, την PASECO, μια εταιρεία με ιδιαίτερα μεγάλη εμπειρία στο συντονισμό, την οργάνωση και την υλοποίηση έργων. Πάρα πολύ σημαντικό είναι η σύνδεση της βάσης και της παραγωγής και των προβλημάτων της με τους φορείς οι οποίοι μπορούν να επεξεργαστούν, να επηρεάσουν, να υποστηρίξουν και να διαμορφώσουν το κατάλληλο κλίμα για την υλοποίηση και την υιοθέτηση τέτοιων μέτρων. Είναι οι 3 εταίροι γνώσης μας, το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας, η Αποκεντρωμένη Περιφέρεια Θεσσαλίας και Δυτικής Ελλάδος και η Ιερετή Περιφέρεια Θεσσαλίας. Με την σύσταση του νέου οργανισμού διαχείρισης, προφανώς θα έχουμε και ανάλογες αλλαγές στους 2 τελευταίους εταίρους εφαρμογής. Όλοι αυτοί υποστηρίζονται επιστημονικά και συντονίζονται από την ΒΒΕΦ, από την ομάδα της ΒΒΕΦ Ελλάδος και από το Ινστιτούτο Δαφοϊδατικών Πόρων. Και βέβαια, επειδή είναι εξαιρετικά σημαντικό όχι μόνο να κάνεις, αλλά και να εφαρμόζεις και να δείχνεις στην κοινωνία τι έχεις κάνει, προκειμένου να αποκτηθεί εμπειρία και ζήτηση, υπάρχει και η GWP Med, ο εταίρος μας που έχει επιφορτιστεί με την ενημέρωση της κοινής γνώμης μεταξύ των άλλων για το τι γίνεται σε αυτό το έργο. Κάπου εδώ νομίζω ότι θα πρέπει να σταματήσω, απλά δίνοντάς σας το μότο με το οποίο ξεκινήσαμε στην Ελλάδα και σε όλη την Ευρώπη να δουλεύουμε αυτό το έργο, ότι εμείς διαμορφώνουμε το μέλλον μας τελικά και θα πρέπει να το πάρουμε στα χέρια μας. Είμαστε εμείς αυτοί που βιώνουμε το πρόβλημα και είμαστε εμείς αυτοί που θα πρέπει να δημιουργήσουμε τις λύσεις γι' αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θα χαρώ πάρα πολύ να τα πούμε αργότερα, μετά από 1,5 χρόνο, για να έχουμε να σας πούμε τα αποτελέσματα από αυτό το μεγάλο πείραμα. Ανδρέα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ ενδιαφέρον. Γίνονται όλα έτσι πολύ πιο συγκεκριμένα και αποκτούν περιεχόμενο όλες αυτές οι έννοιες που μας παρουσίασε και ο Θάνος στην αρχή. Θα δώσω τώρα τον λόγο στον Γιάννη Αλεξίου από το ΒΒΕΦ Ελλάς για να συνεχίσουμε με τα παραδείγματα τέτοιων έργων και θα μας μιλήσει για τους λίθινους αναβαθμούς στον Καβουροπόταμο της Πάρου. Οπότε Γιάννη, ο λόγος σε εσένα. Καλημέρα και από μένα. Δεν ξέρω αν βλέπετε την οθόνη μου, θα κάνω ένα full screen. Είμαι ο Γιάννης Αλεξίου, συνεργάτης δράσεων αποκατάστασης της φύσης του ΒΒΕΦ Ελλάς. Σήμερα θα σας μιλήσω για το έργο Spawnscapes και πιο συγκεκριμένα για 1 μέτρο σπόγκου, τους λίθινους αναβαθμούς σε εφήμερα ρέματα. Ξεκινώντας, λίγα λόγια για το έργο Spawnscapes. Είναι ένα τετραετές ευρωπαϊκό πρόγραμμα Horizon, το οποίο χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από το UK Research and Innovation. Το έργο ξεκίνησε το 2023
και θα ολοκληρωθεί το 2027. Και σε τι στοχεύει? Στοχεύει στην παρακολούθηση διαφορετικών μέτρων σπόγκου στην Ευρώπη, με σκοπό να παρέχει νέα δεδομένα και νέα εργαλεία για την υλοποίηση μεγαλύτερων και ολοκληρωμένων στρατηγικών στο μέλλον σε κλίμακα τοπίου. Τα μέτρα σπόγκου είναι 14 διαφορετικά, βρίσκονται σε 7 διαφορετικές χώρες, στο Ηνωμένο Βασίλειο, στην Ολλανδία, στην Πολωνία, Γαλλία, Ιταλία, Σλοβενία και Ελλάδα. Το WWF Ελλάς συντονίζει τις δράσεις στον καβουροπόταμο της Πάρου. Τι είναι όμως η λίθινη αναβαθμή, για να είμαστε όλοι στην ίδια σελίδα? Είναι κατασκευές από πέτρα, με ή χωρίς συνδετικό υλικό. Αποτελούν μια παραδοσιακή πρακτική, η οποία χρησιμοποιείται ήδη από την αρχαιότητα για την διαχείριση του νερού. Ταυτόχρονα είναι ένα μέτρο σπόγκου με υψηλή σχέση κόστους-οφέλους. Και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι με ένα αρκετά μικρό κόστος κατασκευής αναβαθμό έχουν τη δυνατότητα να έχουν πολλά και σημαντικά ωφέλη, όπως η μείωση του πλημμυρικού κινδύνου, ο εμπλουτισμός του υπόγειου υδροφορέα, αλλά και η ενίσχυση της βιοποικιλότητας. Με ποιο τρόπο όμως λειτουργούν οι αναβαθμοί? Έχουν ένα τριπλό ρόλο, όπως βλέπετε εδώ στο γράφημα. Το πρωταρχικό πράγμα που κάνουν είναι ότι καθυστερούν την ταχύτητα με την οποία το νερό ρέει μέσα στα ρέματα. Και με τον τρόπο αυτό, όταν λειτουργούν αθροιστικά, έχουν τη δυνατότητα να μειώσουν τον πλημμυρικό κίνδυνο. Ταυτόχρονα, εξαιτίας αυτής της μείωσης της ταχύτητας του νερού, σχηματίζουν ρηχά λιμνία στα ανάντι τους, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τη βιοποικιλότητα, καθώς τα λιμνία αυτά αποτελούν μια πηγή ζωής για τη βιοποικιλότητα, ειδικά στα νησιωτικά συστήματα όπου το νερό είναι περιοριστικός παράγοντας. Ταυτόχρονα, τα λιμνία αυτά αυξάνουν την κατείσδυση του νερού στο έδαφος, και αυτό έχει σαν Γιάννη, αποτέλεσμα τον συγγνώμη, εμπλουτισμό. δεν έχει αλλάξει η διαφάνειά σου, μας γράφουν στο chat. Νομίζω ότι πρέπει να περάσει την επόμενη, αν δεν κάνω λάθος. Βλέπουμε το τι είναι η λίθινη αναβαθμή. Είμαστε σε αυτό? Πιθανότητα έχουμε κάποια... Χάσαμε τον Γιάννη, νομίζω. Έχει ένα θέμα με το ίντερνετ, αν δεν κάνω λάθος. Γιάννη, μας ακούς? Θες να κλείσεις την κάμερα, ίσως για να... Οι επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής, κυρίες και κύριοι. Αυτό, τη ζούμε, συμβαίνει τώρα. Να δώσουμε μισό λεπτό στο Γιάννη, να δούμε αν θα μπορέσει να συνδεθεί, γιατί έχει πρόβλημα με τη σύνδεση. Αλλιώς, Θάνο, θα πρότεινα, αν δεν υπάρχει θέμα, να αλλάξουμε την σειρά των παρουσιάσεων μέχρι να μπορέσει να συνδεθεί ο Γιάννης πάλι. Ναι, νομίζω ας ότι το είναι κάνουμε αυτό. έτσι. Ωραία. Για να δούμε λοιπόν. Η επόμενη παρουσίαση που έχουμε ετοιμάσει μάλλον, είναι ο Κωνσταντίνος Παπασφυρόπουλος, που θα μας μιλήσει για θέματα πολιτικής και θα μας μιλήσει για τα μέτρα σπόγκου στα σχέδια διαχείρισης κινδύνων πλημμύρας. Οπότε, Κωνσταντίνε, αν είσαι έτοιμος και μπορείς να μοιραστείς την οθόνη σου, σε περιμένουμε και ο λόγος είναι δικός σου. Αν θέλεις να μοιραστείς την διαφάνεια, γιατί βλέπουμε την παρουσίαση. Okay. Τώρα λειτουργεί. Ναι, μια χαρά. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση τη WWF Ελλάς. Ευχαριστώ και τους συνεργάτες και ειδικότερα τον Ανδρέα Παναγόπουλο από τον Ελληνικό Γεωργικό Οργανισμό Δήμητρα, το Ινστιτούτο Εδαφοϊδατικών Πόρων. Δεδομένου ότι, όπως ανέφερε νωρίτερα, το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας, Γενική Διεύθυνση Υδάτων, αποτελεί φορέα εταίρο γνώσης στο πρόγραμμα SpongeWorks, και με αυτή την ευκαιρία βρισκόμαστε εδώ σήμερα. Η σημερινή παρουσίαση είναι αποτέλεσμα συνεργασίας με την Ελένη Θανασίου, αναπληρώτρια προϊσταμένη του Τμήματος Διαχείρισης Κινδύνων Πλημμύρας, Λειψιδρίας και Διαχείρισης της Ζήτησης,
της Γενικής Διεύθυνσης Υδάτων του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Δεν αναφέρω όλους τους τίτλους, είναι ήδη κουραστικό. Τους βλέπετε στην οθόνη. Είναι απαραίτητοι, περιγράφουν τις θεματικές με τις οποίες ασχολούμαστε. Να πω για όσους δεν γνωρίζουν την χωροχρονική εξέλιξη του φορέα, ότι η Γενική Διεύθυνση Υδάτων αποτελεί τη φυσική συνέχεια της Ειδικής Γραμματείας Υδάτων από το 2019 και σήμερα και αποτελεί τον φορέα που σε εθνικό επίπεδο διαχειρίζεται την εφαρμογή και των ευρωπαϊκών οδηγιών αναφορικά με το υδάτινο περιβάλλον από τις κορυφές των βουνών έως και τα 6 και 12 μίλια στο θαλάσσιο χώρο, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ δύσκολο συγχρόνως σε επιφανειακά και υπόγεια ύδατα. Αν προχωράει διαφάνεια, απλά για επαλήθευση για να συνεχίσω. Ο λόγος λοιπόν σήμερα αφορά την οδηγία 2060 και την εφαρμογή της στην Ελλάδα και κάποια στιγμιότυπα από το προήμιο της οδηγίας, κάποια στιγμιότυπα που έχουν διαπιστωθεί από την εμπειρία σε πλαίσιο Ευρωπαϊκής Ένωσης, την εμπειρία ετών σχετικά με το τι μπορεί να προκαλέσουν οι πλημμύρες και να θέσουν σε κίνδυνο την ανθρώπινη ζωή, το περιβάλλον, αλλά και τις οικονομικές και κοινωνικές δραστηριότητες των ανθρώπων. Το βιώνουμε σήμερα το πρωί στο Λεκανοπέδιο, όσοι είμαστε στην Αττική, όσοι είστε εκτός, είστε λιγότερο ή περισσότερο τυχεροί, ανάλογα με το που βρίσκεστε, γιατί αν είστε στη Δυτική Ελλάδα ή στην Ήπειρο, τα πράγματα εκεί είναι πολύ δυσκολότερα. Επίσης, η παραδοχή ευθύς εξ αρχής του προήμιου της οδηγίας ότι οι πλημμύρες είναι φυσικά φαινόμενα τα οποία είναι αδύνατο να προληφθούν. Με ποια έννοια? Με την έννοια ότι δεν μπορούμε να περιορίσουμε συστηματικά τις όποιες δραστηριότητες έχουμε, τις όποιες επιπτώσεις έχουμε από τις πλημμύρες, οπότε θα πρέπει με κάποιο τρόπο να μπορέσουμε να μειώσουμε δραματικά τον κίνδυνο των αρνητικών συνεπειών που συνδέονται με τις πλημμύρες, κυρίως με την ανθρώπινη ζωή, που είναι πρωταρχικό, το περιβάλλον, την οικονομική δραστηριότητα, αλλά και την πολιτιστική κληρονομιά. Για το λόγο αυτό, ευθύς εξ αρχής η οδηγία θέτει ως πεδίο εφαρμογής της οδηγίας 2060 το χώρο τον οποίο ήδη έχει θέσει σαν πεδίο μελέτης και εφαρμογής η οδηγία 2060, από την οποία προκύπτουν τα σχέδια διαχείρισης λεκανών απορροής ποταμών. Πάμε να δούμε τη διαδικασία λίγο με την οποία δουλεύει η οδηγία 2760. Δεν είναι η ίδια με τη 2060. Υπάρχουν κάποιες διαφοροποιήσεις. Ξεκινάμε με το πρώτο στάδιο, την προκαταρκτική αξιολόγηση κινδύνων πλημμύρας, που για πρώτη φορά στη χώρα έγινε το 2012. Για δεύτερη φορά ολοκληρώθηκε το 2020 στο πλαίσιο της πρώτης αναθεώρησης. Ακολουθεί η κατάρτιση των χαρτών επικινδυνότητας πλημμύρας και των χαρτών κινδύνων πλημμύρας στις ζώνες δυνητικά υψηλού κινδύνου πλημμύρας, αρχικά το 2017, σε δεύτερη φάση το 2023, και συνεχίζουμε και ολοκληρώνεται με την κατάρτιση των σχεδίων διαχείρισης κινδύνου πλημμύρας και το πρόγραμμα μέτρων που συνοδεύει τα σχέδια διαχείρισης κινδύνου πλημμύρας, αρχικά το 2018 με πρώτη αναθεώρηση το 2025. Τα σχετικά ανωτέρω αναθεωρούνται κάθε 6 έτη, αυτό το 6 με ένα μεγάλο ερωτηματικό και ένα μεγάλο θαυμαστικό, ανάλογα με τα χρηματοδοτικά εργαλεία τα οποία μας υποστηρίζουν και την ταχύτητα με την οποία έχουμε τους διαθέσιμους πόρους. Τύποι πλημμυρών που συναντάμε γενικότερα στην Ευρώπη και ειδικότερα τύποι πλημμυρών που συναντάμε και στην Ελλάδα, ποτάμιες πλημμύρες, αστικές πλημμύρες, ξαφνικές πλημμύρες, παράκτιες πλημμύρες, συνδυασμοί αυτών. Στο site, το οποίο θα σας δείξω σε λίγο, θα βρείτε αναρτημένο με πάρα πολύ χαρακτηριστικά παραδείγματα της περιόδους επανάληψης των πλημμυρών, τους χάρτες που έχουν προκύψει για επικινδυνότητα και για κίνδυνο πλημμύρας, για ποτάμιες πλημμύρες και για παράκτιες πλημμύρες. Δεν έχουν παραχθεί δεδομένα για αστικές πλημμύρες και ξαφνικές πλημμύρες, τουλάχιστον σε εθνικό επίπεδο. Είπαμε, το πεδίο εφαρμογής αποτελεί η οντότητα που ονομάζεται υδατικό διαμέρισμα και λεκάνης απορροής ποταμών. Αυτή είναι η εικόνα του χάρτη της χώρας στα αριστερά, αναφορικά με τα υδατικά διαμερίσματα και τις λεκάνες απορροής, την οποία έγινε και η εφαρμογή της πρώτης αναθεώρησης των σχεδίων διαχείρισης κινδύνων πλημμύρας. Και μόνο για την ιστορία, πλέον τα υδατικά διαμερίσματα της χώρας είναι 15, οπότε εδώ αριστερά στα Ιόνια νησιά, στα επόμενα σχέδια διαχείρισης κινδύνων πλημμύρας θα έχουμε ένα ξεχωριστό υδατικό διαμέρισμα, με ό,τι αυτό σημαίνει διαχειριστικά κυρίως και διοικητικά περισσότερο, παρά ως προς τη φυσική του σημασία. Τι προκύπτει από την προκαταρκτική αξιολόγηση κινδύνων πλημμύρας που είχαμε κατά την κατάρτιση του πρώτου κύκλου? Τα κριτήρια κατάταξης ως προς τη σημαντικότητα των πλημμυρών. Βλέπουμε ότι πολύ υψηλή είναι η σημαντικότητα μιας πλημμύρας όταν έχουμε έστω και ένα ανθρώπινο θύμα, ενώ υψηλή και πολύ υψηλή έχει να κάνει με το ποσό της αποζημίωσης που χρειάζεται για να αποκατασταθούν οι δραστηριότητες, οι οικονομικές δραστηριότητες στην περιοχή της πλημμύρας, καθώς και με βάση την έκταση που κατακλείζεται. Η διαδικασία που ακολουθείται για να μπορέσουμε να εντάξουμε μια περιοχή σε ζώνη δυνητικά υψηλού κινδύνου πλημμύρας είναι αθροιστική. Να πούμε ότι στο δεύτερο κύκλο, δηλαδή στο πλαίσιο της πρώτης αναθεώρησης των σχεδίων διαχείρισης κινδύνου πλημμύρας, έχουμε περιοχές με
πλημμύρα TAF1000, δηλαδή περίοδο επανάληψης βροχοπτώσεων την οποία προκύπτει πλημμύρα TAF1000 και επίσης πλημμύρα TAF100 από θαλάσσιες πλημμύρες. Και επιπλέον λαμβάνονται υπόψη σε επίπεδο δημοτικής και τοπικής κοινότητας, δηλαδή σε πάρα πολύ μικρό χωρικό επίπεδο, οι χαμηλές ζώνες που έχουν να κάνουν κυρίως με τις προσωματικές αποθέσεις και με τα εδάφη που βρίσκονται σε κλίση με μικρότερη του 2%. Αυτή είναι η εικόνα που προκύπτει ως προς τις ζώνες δυνητικά υψηλού κινδύνου πλημμύρα, δηλαδή οι περιοχές που δύναται να πλημμυρίσουν σε επίπεδο χώρας και καταρτίστηκε το 2019 και με βάση αυτή ολοκληρώθηκαν τα σχέδια διαχείρισης κινδύνου πλημμύρας το 2025. Είναι περίπου το 20% της χώρας. Η χαρτογραφική απεικόνιση αδικεί κάποιες περιοχές. Μπαίνοντας κάποιος στο πόρταλ, μπορεί να δει και στην ιστοσελίδα, μπορεί να δει πάρα πολύ εύκολα σε κάθε περιοχή ποια είναι η ζώνη δυνητικά υψηλού κινδύνου πλημμύρας και μέσω της γεωπύλης να πλοηγηθεί αναειδατικό διαμέρισμα, να δει τις ζώνες δυνητικά υψηλού κινδύνου πλημμύρας και να δει τους χάρτες επικινδυνότητας και τους χάρτες κινδύνου πλημμύρας που έχουν παραχθεί για το σκοπό αυτό. Μεγάλα πλημμυρικά συμβάντα που λάβαμε υπόψη κατά την πρώτη αναθεώρηση. Δείτε λίγο εδώ το παράδοξο της Θεσσαλίας, και λέω παράδοξο γιατί πολύ μεγάλα πλημμυρικά συμβάντα και μεγάλα πλημμυρικά συμβάντα είχαμε κυρίως στην Ανατολική Μακεδονία, Θράκη, λόγω του ποταμού Εύρου, στη Βόρεια Πελοπόννησο και στην Κρήτη. Ακολουθεί Κεντρική Μακεδονία και πολύ πίσω έρχεται η Θεσσαλία, αλλά η πραγματικότητα και η επικαιρότητα μας διαψεύδει και έτσι έχουμε πολύ μεγάλα γεγονότα που προσθέθηκαν, όπως είναι οι μεγάλοι μεσογειακοί κυκλώνες Ιαννός, Θάλια, Ντάνιελ, από τα οποία έχουν προκύψει σημαντικά πλημμυρικά γεγονότα. Χαρακτηριστικά παράδειγμα είναι ότι η Κρήτη έχει πληγεί αρκετές φορές από διαφορετικά πλημμυρικά γεγονότα με διαφορετικά μετεωρολογικά φαινόμενα. Πάμε στην περιοχή της Θεσσαλίας μόνο και μόνο, θα μονοπολίσει λίγο το ενδιαφέρον σήμερα, μόνο και μόνο γιατί εκεί έχει και την εφαρμογή το πρόγραμμα SpongeWorks. Βλέπουμε εδώ πέρα τις ζώνες δυνητικά υψηλού κινδύνου πλημμύρας που έχουν προκύψει από την πρώτη αναθεώρηση. Κρατήστε το έντονο μπλε χρώμα που είναι η μία και μεγάλη ενιαία ζώνη του ποταμού Ποινιού, τον παραποτάμο του, μαζί με την κλειστή λεκάνη της Κάρλας εδώ στα ανατολικά. Όλη αυτή η μεγάλη περιοχή είναι ένα μεγάλο ενιαίο σύστημα το οποίο δεν θα πλημμυρίσει όλο μαζί, αλλά δύναται να συμβεί και αυτό, όπως είδαμε το 2023, το Σεπτέμβριο του 2023. Και δείτε λίγο κάποιες εικόνες που έχουν προκύψει από τα σχέδια διαχείρισης κινδύνου πλημμύρας, όπως τους χάρτες επικινδυνότητας πλημμύρας, δηλαδή το βάθος και την έκταση της πλημμύρας για περίοδο επανάληψης βροχοπτώσεων TAF50, TAF100 και TAF1000. Το έντονο μπλε χρώμα σημαίνει ότι έχουμε πλημμύρα μεγαλύτερα από 5 μέτρα και δείτε ότι αυτό συμβαίνει λίγο πριν από τη Λάρισα, συμβαίνει πάρα πολύ στην περιοχή νότια της Κάρλας και συμβαίνει εδώ στην έξοδο που προσπαθεί το ποτάμι Ποινιός να βγει προς τη θάλασσα, που και εδώ έχουμε πάρα πολύ μεγάλα βάθη πλημμύρας, τα οποία στην πραγματικότητα, δηλαδή στον Ντάνιελ, κατέγραψαν βάθη τα οποία ξεπέρασαν τα 10 μέτρα. Ποια ήταν η προσέγγιση στο παρελθόν? Η διαχείριση αφορούσε κυρίως την προστασία από τις πλημμύρες με την κατασκευή μεγάλων αντιπλημμυρικών έργων, τα οποία δεν παρέχουν πλήρη προστασία όταν η πλημμύρα ξεπερνά τα μεγέθη σχεδιασμού, κυρίως με την αντιμετώπιση ως υδραυλικά έργα και όχι ως ένα φυσικό σύστημα. Και σήμερα προσπαθούμε να εντοπίσουμε και να εστιάσουμε την προσοχή μας σε μια ολιστική προσέγγιση σε επίπεδο λεκάνης απορροής. Και επίσης προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε και να περιορίσουμε τις επιπτώσεις κυρίως σε στρατηγικό και μακροπρόθεσμο επίπεδο με κατασκευαστικά και μη κατασκευαστικά μέτρα, όσο και σε επιχειρησιακό επίπεδο. Υπάρχει συνέργεια με άλλα σχέδια όπως η κλιματική αλλαγή, η βιοποικιλότητα, η ρύπανση, κυρίως με τη 2060 την οδηγία για τα ύδατα, με σκοπό να επιτύχουμε την ανθεκτικότητα των υδάτων. Είδαμε τα προβλήματα ξηρασίας που υπάρχουν σε αντιδιαστολή με τις πλημμύρες στο ίδιο χρονικό και χωρικό πλαίσιο. Και οι στόχοι και οι άξονες των μέτρων του σχεδίου διαχείρισης κινδύνου πλημμύρας, από τους οποίους προκύπτουν και μέτρα φυσικής συγκράτησης υδάτων, είναι ο μετριασμός της έκθεσης στην πλημμύρα, που είναι στον άξονα της πρόληψης, η μείωση της πιθανότητας πλημμύρας που είναι στην προστασία, η ενίσχυση της ετοιμότητας για την αντιμετώπιση των πλημμυρών που είναι στην ετοιμότητα και η βελτίωση των μηχανισμών αποκατάστασης των πληγισών περιοχών που αφορά την αποκατάσταση. Ο αριθμός των μέτρων τα οποία έχουν να κάνουν με τον κάθε ένα γενικό στόχο και ειδικοί στόχοι, υπάρχει πλέον ξεκάθαρα ειδικός στόχος στο γενικό στόχο μείωση της πιθανότητας πλημμύρας που ονοματίζεται μείωση του πλημμυρικού κινδύνου μέσω φυσικής συγκράτησης υδάτων, αλλά υπάρχουν και μέτρα, θα τα δούμε αναλυτικά, τα οποία έχουν μέσα συνιστόσα που αφορά τη μείωση του πλημμυρικού κινδύνου μέσω φυσικής συγκράτησης υδάτων. Ο γενικός πίνακας των μέτρων με μια συνοπτική παρουσίαση των πράσινων, σε εισαγωγικά όρος, μέτρων τα οποία περιέχουν μεγάλη συνιστόσα ή είναι αυτά καθ' αυτά μέτρα φυσικής συγκράτησης υδάτων, και πάμε να τα δούμε αναλυτικά ως προς την εφαρμογή τους μέχρι σήμερα, τα οποία είναι αρκετά υλοποιημένα, κάποια προς υλοποίηση και κάποια είναι προς ορίμανση. Βλέπετε ότι έχουμε αρκετά μεγάλο δρόμο να διανύσουμε. Και
Ειδικότερα στα μέτρα προστασίας, το μέτρο 3101, όπως ονομάζουμε χαρακτηριστικά, που είναι η μείωση της πιθανότητας πλημμύρου μέσω της μείωσης της ροής μέσα σε φυσικά ή τεχνητά συστήματα αποστράγγισης, που αποτελεί μέτρο του ειδικού στόχου της μείωσης του πλημμυρικού κινδύνου μέσω της φυσικής συγκράτησης υδάτων. Εφαρμόζεται για την περιοχή της Θεσσαλίας σχεδόν στο σύνολο των συστημάτων, εξαιρούνται μόνο το 0,2 και το 0,8, οι ζώνες δυνητικά υψηλού κινδύνου πλημμύρας 0,2 και 0,8, αλλά σε όλες τις υπόλοιπες περιοχές μπορούμε να εφαρμόσουμε τέτοια μέτρα και πρέπει να εφαρμόσουμε τέτοια μέτρα. Ένα νέο μέτρο που έχει να κάνει αποκλειστικά με τη μείωση της ροής μέσα σε φυσικά ή τεχνικά συστήματα αποστράγγισης, δημιουργία διατάξεων αποθήκευσης, ανάσχεσης ροής και ενίσχυσης της κατείσδυσης, αυτά που μεθοδολογίες που αναπτύξαν οι προηγούμενοι ομιλητές και θα μας αναπτύξει συνέχεια και ο Γιάννης. Εφαρμόζεται και αυτό σε αρκετές περιοχές στις ζώνες δυνητικά υψηλού κινδύνου πλημμύρας Θεσσαλίας. Προχωρώ λίγο γρήγορα στην εφαρμογή των μέτρων φυσικής συγκράτησης υδάτων που έχουν και την εφαρμογή πρακτικών βιώσιμων αποστραγγιστικών συστημάτων, τόσο σε αστικό όσο και σε περιαστικό περιβάλλον, τα οποία και αυτά ενισχύουν τη διαχείριση του πλημμυρικού κινδύνου για την προστασία από την πλημμύρα. Στη συνέχεια έχουμε δημιουργία ταμιευτήρων πολλαπλής σκοπιμότητας με συνιστώσεις αντιπλημμυρικής προστασίας και εδώ πέρα βλέπουμε ότι πρέπει να γίνει μια κατασκευή, τροποποίηση ή αφαίρεση συγκράτησης του νερού όπου αυτό απαιτείται, τα οποία όμως, αφόσον γίνουν μελετημένα και σωστά, θα επιφέρουν μια σημαντική επίπτωση στην υδρολογική δίαιτα, με εφαρμογή σε αρκετές περιοχές στις ζώνες δυνητικά υψηλού κινδύνου πλημμύρας του υδατικού διαμερίσματος 0,8 στη Θεσσαλία. Αξιοποίηση υφιστάμενων έργων ταμείευσης. Εδώ πέρα θα πρέπει να δούμε πώς θα επανασχεδιάσουμε έτσι ώστε αυτά τα έργα να είναι αποδοτικά ως προς την ταμείευση, την διήθηση και την κατείδηση με σκοπό να έχουμε το νερό όταν το χρειαζόμαστε τους θερινούς μήνες. Εξυγχρονισμός και αποκατάσταση αποστραγγιστικών δικτύων. Εδώ πέρα να πούμε ότι τα δίκτυά μας είναι πεπαλαιωμένα. Κάποια έχουν κατασκευαστεί στη δεκαετία του 30, κάποια μετά τη δεκαετία 60-70, αλλά χρειάζονται συντήρηση και συγχρονισμό και επιπλέον χρειάζεται ειδική μεθοδολογία και τρόπος με τον οποίο τα δίκτυα αυτά θα παρέχουν διπλή λειτουργία και αποστράγγιση αλλά και συγκράτηση του νερού όποτε αυτό απαιτείται. Έργα ορεινής υδρονομίας, τα οποία είναι σημαντικά και πάρα πολύ απαραίτητα προκειμένου να έχουμε αντιπλημμυρική προστασία στα ανάντι τμήματα των λεκανών που έχουμε τις μεγάλες κλίσεις. Διαχειριστικά μέτρα χρήσεων γης σε λεκάνες απορροής χυμάρων, το οποίο είναι ένα μέτρο που ενισχύει τη διαχείριση του πλημμυρικού κινδύνου, αλλά επί της ουσίας συμβάλλει σημαντικά στην αναρρύθμιση των λεκανών μέσω μέτρων φυσικής συγκράτησης υδάτων. Και περνάμε τέλος σε κάποια μέτρα ετοιμότητας που έχουν να κάνουν κυρίως με τα μέτρα ανάπτυξης σχεδίου εκτάκτης ανάγκης σε πλημμυρικά πεδία, αλλά κυρίως με σχέδιο ελεγχόμενων πλημμυρισμών παιδινών εκτάσεων. Και εδώ πέρα θα πρέπει να πούμε ότι οι εκτάσεις τις οποίες θα πλημμυρίσουμε πρέπει να ξέρουμε ότι μπορούν να πλημμυριστούν και συγχρόνως να ξέρουμε ότι το νερό μπορεί να κατεισδύσει. Και είναι πολύ κρίσιμο να δούμε πώς λειτουργούν αυτές οι λεκάνες, σε πόσο χρονικό διάστημα μπορεί το νερό να κατεισδύσει και αν δεν δημιουργούν περαιτέρω προβλήματα στα επιφανειακά και υπόγειατατικά συστήματα. Επίσης, ενέργειες αποκατάστασης παροχητευτικότητας της κήτης των ρεμάτων, συντήρησης και διαχείρισης παρόχθειας βλάστησης. Εδώ πέρα είναι ένα πολύ σημαντικό μέτρο, το οποίο ουσιαστικά περιλαμβάνει κατάρτιση κανονισμού και προδιαγραφών για τις περιοδικές ενέργειες καθαρισμού των υδατορρεμμάτων, συντήρησης και διαχείρισης παρόχθειας βλάστησης. Επιπλέον, θα πρέπει ο καθαρισμός των υδατορρεμμάτων να γίνεται εκεί που είναι απολύτως απαραίτητο, με τρόπο που να μην υπάρχει σύγκρουση με τους στόχους του Σχεδίου Διαχείρισης Λεκανών Απορροής Οδηγίας 2060, να έχουμε δηλαδή μια ουσιαστική συνέργεια των δύο οδηγιών, προκειμένου να έχουμε όσο το δυνατόν καλύτερα αποτελέσματα και φυσικά στις περιοχές Natura θα πρέπει να υπάρχει συνεργασία με τους αρμόδιους φορείς και συγκεκριμένα με το ΕΦΠΚ που ασχολείται με τη διαχείριση των περιοχών Natura. Με αυτά τα πολλά και το καταιγιστικό μου ρυθμό, να σας αφήσω με αυτή την όμορφη εικόνα από ένα φυσικό πλημμυρικό πεδίο κάπου στην Πελοπόννησο, εκεί που γεννήθηκε με βάση το μύθο ο Θεός Ποσειδώνας. Έχει δυστυχώς να πλημμυρίσει φυσικά το 2019, για να δούμε ότι είναι πολλά τα χρόνια τα οποία έχουμε σημαντική μείωση βροχοπτώσεων, αλλά κυρίως χιονοπτώσεων στην περιοχή. Να ευχαριστήσω για την προσοχή σας και να σας πω ότι το όλο εγχείρημα υποστηρίζεται από συναδέλφους στη Γενική Διεύθυνση Υδάτων, που τα τελευταία 3 χρόνια έχουμε δώσει χρόνο και χώρο από την καθημερινότητά μας για να παραλάβουμε τα σχέδια διαχείρισης κινδύνου πλημμύρας και είμαστε ανοιχτοί για παρατηρήσεις, διορθώσεις και οτιδήποτε άλλο μπορούμε να σας προσφέρουμε ως προς την γνώση και την πληροφορία. Τα site από πάνω μπορείτε να δείτε και απευθείας από το site του floods.epk και το μέσο του Υπουργείου την όλη πληροφορία. Το floods.epk διαρκώς αποκτά περισσότερη ύλη, περισσότερο υλικό, οπότε να είστε λίγο υπομονετικοί για οτιδήποτε χρειαστείτε. Υπάρχουν και τα mail διαθέσιμα για να στείλει οποιοδήποτε θέλει παρατήρηση, διαφωνία, συμπλήρωση. Ευχαριστώ πολύ.
Κωνσταντίνη, σε ευχαριστούμε πολύ. Πριν δώσω το λόγο στο Θάνο, ο οποίος θα επιστρέψουμε στα παραδείγματα και στους λίθινους αναβαθμούς της Πάρο, να θυμίσω πάλι ότι μπορείτε να κάνετε τις ερωτήσεις σας στο chat, υπάρχει χρόνο στο τέλος για να τις συζητήσουμε και όλο το υλικό θα σταλθεί σε όλους τους συμμετέχοντες τις επόμενες μέρες από την ολοκλήρωση του σημερινού σεμινάριου. Και με αυτό, Θάνο, μπορείς να πάρεις το λόγο και να μας πεις για τους λίθινους αναβαθμούς στην Πάρο. Νομίζω ότι ο Γιάννης έχει μπει ή όχι. Ναι, τα κατάφερα και ξανασυνδέθηκα. Ωραία. Συγγνώμη για πριν, υπήρχε ένα τεχνικό πρόβλημα με τη σύνδεση. Ωραία, είμαστε πολύ εντάξει από χρόνο τους ή άλλους. Έχουμε χρόνο να την δούμε και την παρουσίαση όπως χρειάζεται. Οπότε περιμένουμε να το διαμοιράσουμε τις οθόνες και ξεκινάμε. Ωραία, μία σύνοψη. Τι είπαμε προηγουμένως για τους λίθινους αναβαθμούς. Είναι κατασκευές από πέτρα, οι οποίες κατασκευάζονται με ή χωρίς συνδετικό υλικό και αποτελούν μια παραδοσιακή πρακτική που χρησιμοποιείται εδώ και χιλιάδες χρόνια στη Μεσόγειο για την καλύτερη διαχείριση του νερού. Όπως είπαμε και προηγουμένως, ταυτόχρονα οι λίθινοι αναβαθμοί είναι και ένα μέτρο σπόγκου που με ένα πάρα πολύ μικρό κόστος κατασκευής καταφέρνουν να έχουν πολλά και σημαντικά ωφέλη στις πλημμύρες, την ξηρασία και τη βιοποικιλότητα. Ανέφερε επίσης στην επόμενη διαφάνεια μια τριπλή λειτουργία των αναβαθμών. Από τη μία καθυστερούν την ταχύτητα με την οποία το νερό ρέει μέσα στα ρέματα, μειώνοντας έτσι τις πλημμύρες όταν οι αναβαθμοί λειτουργούν αθροιστικά σαν σύνολο δηλαδή, και επιπλέον έχουν τη δυνατότητα εξαιτίας αυτής της μείωσης ταχύτητας του νερού να σχηματίζουν ρηχά λιμνία στα ανάντι τους, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά για τη βιοποικιλότητα. Ταυτόχρονα τα λιμνία αυτά μπορούν να βοηθήσουν στην αύξηση της κατείσδυσης του νερού στο έδαφος και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα τον εμπλουτισμό του υδροφορέα. Πάμε όμως στην επόμενη διαφάνεια να καταλάβουμε ποια είναι τα κριτήρια με τα οποία χωροθετούνται οι αναβαθμοί στο χώρο, με ποια κριτήρια δηλαδή επιλέγονται οι θέσεις τους στο πεδίο. Αυτό είναι κάτι αρκετά σύνθετο. Κανείς πρέπει να λάβει υπόψη την παρουσία των οικισμών στα κατάντη τους, οικισμών δηλαδή που θα επωφελούνται από τα ωφέλη που θα παρέχουν οι αναβαθμοί. Θα πρέπει οι αναβαθμοί αυτοί να τοποθετούνται σε ρέματα εφήμερης και όχι συνεχούς ροής, ενώ πάρα πολύ σημαντικό είναι το γεωλογικό υπόβαθρο και η διαπερατότητα του εδάφους, ειδικά στην περίπτωση που στόχος μας είναι ο εμπλουτισμός του υπόγειου υδροφορέα. Θα θέλουμε δηλαδή η γεωλογία να είναι κατάλληλη, έτσι ώστε να επιτρέπει την κατείσδυση του νερού στον υπόγειο υδροφορέα. Δύο ακόμη σημαντικοί παράγοντες είναι η τοπογραφία και η προσβασιμότητα. Θέλουμε το ρέμα να έχει μια εύκολη πρόσβαση, έτσι ώστε να μπορούμε να πάμε και να κατασκευάσουμε τους αναβαθμούς. Τέλος, σε επίπεδο σχεδιασμού της δράσης, πάρα πολύ σημαντικό είναι να αξιολογήσουμε ποιοι χώροι ειδικού ενδιαφέροντος υπάρχουν στην περιοχή, όπως για παράδειγμα αρχαιολογικοί χώροι. Ενώ πολύ σημαντικό είναι επίσης να αξιοποιηθούν οι υφιστάμενες δομές που υπάρχουν στην περιοχή, όπως για παράδειγμα πηγάδια ή γεωτρήσεις, τις οποίες δομές αυτές μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε για την παρακολούθηση της δράσης μας. Περνώντας λοιπόν στην επόμενη διαφάνεια, βλέπετε ένα πίνακα. Ο πίνακας αυτός συνοψίζει τις σημαντικότερες πιλωτικές δράσεις στην Ελλάδα, οι οποίες αφορούν τους λίθινους αναβαθμούς. Πάνω βλέπετε την πρώτη και εμβληματική δράση στην απείρανθο της Νάξους στις αρχές της δεκαετίας του 90, όπου κατασκευάστηκαν 66 λίθινοι αναβαθμοί με στόχο την προστασία από τη διάβρωση και τον εμπλουτισμό του υπόγειου υδροφορέα. Η δράση αυτή ήταν μια πολύ μεγάλη έμπνευση, έτσι ώστε 25 χρόνια μετά η περιβαλλοντική οργάνωση Μεντίνα να κατασκευάσει 26 αναβαθμούς στα Κύθυρα, στο ρέμα του Καραβά,
με στόχο την αποκατάσταση του ρέματος του Καραβάλα και τη δημιουργία των ρηχών λιμνίων για μικρής κλίμακας άρδευση. Και αυτό μέσα στα επόμενα χρόνια οδήγησε σε μια σειρά από παρόμοιες δράσεις στην Πάρο, στην Ήο και τη Σύφνο, ενώ αναμένουμε και μια παρόμοια δράση το 2026, το φθινόπωρο που μας έρχεται, στην Εύβοια και συγκεκριμένα στο ρέμα Γερακάρι, που είναι παραπόταμος του ποταμού Λίλαντα. Πάμε όμως να πούμε λίγα περισσότερα λόγια για το παράδειγμα της Πάρου, το οποίο είναι αυτό που θα αναλύσουμε σήμερα. Η δράση αυτή ξεκίνησε το 2021 και συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Στόχος ήταν ο εμπλουτισμός του υπόγειου υδροφορέα στο ρέμα του Καβουραπόταμου, αλλά και η ενίσχυση της βιοποικιλότητας. Και στην προσπάθεια αυτή συμμετείχαν το WWF Ελλάς, το Μεντίνα, η ΔΕΙΑ της Πάρου, ο Δήμος Πάρου, το Ινστιτούτο Σπηλαιολογικών Ερευνών Ελλάδας και φυσικά είχαμε την υποστήριξη ομάδων όπως το Μπουλούκι, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Αρχήλοχος στην Πάρο, αλλά και το Φεστιβάλ Πάρου. Στην Πάρο τώρα η κατασκευή πραγματοποιήθηκε το 2022, όπου ολοκληρώθηκαν 34 λίθινοι αναβαθμοί κατά μήκος 1,3 χιλιόμετρων στο ρέμα του Καβουραπόταμου. Οι αναβαθμοί αυτοί είχαν περίπου έχουν μισό μέτρο ύψος, ενώ το πλάτος τους κυμαίνεται από μισό μέχρι 3 μέτρα, ανάλογα δηλαδή και με το πλάτος του ρέματος. Οι αναβαθμοί δεν περιλαμβάνουν συνθετικό υλικό, ενώ για την κατασκευή τους χρησιμοποιήθηκε υλικό από το ίδιο το ρέμα. Δεν χρειάστηκε δηλαδή να μεταφέρουμε πέτρες από μια διαφορετική περιοχή. Πάρα πολύ σημαντικό σε αυτή τη δράση ήταν και η εμπλοκή και η συμμετοχή των εθελοντών και των τοπικών ομάδων, οι οποίοι μας βοήθησαν τόσο στην κατασκευή, ώστε και να μας δώσουν πολύτιμες εμπειρίες και τεχνικές που γνωρίζουν πάνω στην πέτρα. Τώρα, λίγα λόγια για τη βιοποικιλότητα. Είναι μια μεταβλητή που μας ενδιαφέρει πολύ. Θέλαμε να δούμε ποια είναι η επίδραση των αναβαθμών αυτών πάνω στη βιοποικιλότητα. Και για να το καταφέρουμε αυτό, ξεκινήσαμε από το 2021 μέχρι και σήμερα να παρακολουθούμε 4 διαφορετικούς βιωτικούς δείκτες. Τα αμφίβια, τη βλάστηση, τα υδρόβια σπόνδυλα και τα χερσαία σπόνδυλα. Και πώς το κάνουμε αυτό, πώς συλλέγουμε τα δείγματα αυτά με διαφορετικούς τρόπους, κυρίως με δειγματοληψίες πεδίου, με το χέρι, με οπτικές καταγραφές ή ακόμα και με παγίδες παρεμβολής εδάφους, στην περίπτωση των χερσαίων σπονδύλων. Για τη βλάστηση χρησιμοποιούμε την τεχνολογία, χρησιμοποιούμε τεχνικές τηλεεπισκόπησης, έτσι ώστε μέσα από δορυφορικές εικόνες να δούμε πώς αλλάζει η βλάστηση μέσα στα χρόνια. Η παρακολούθηση της βιοποικιλότητας συνεχίζεται μέχρι και σήμερα, δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμη, ωστόσο είμαστε σε θέση να παρουσιάσουμε κάποια πρώτα αποτελέσματα. Στην αριστερή εικόνα βλέπετε κάποια δεδομένα για τα χερσαία σπόνδυλα στον Καβουραπόταμο, ενώ στη δεξιά για τα υδρόβια σπόνδυλα. Οι εικόνες αυτές είναι πάρα πολύ τεχνικές και εξειδικευμένες, οπότε δεν είναι ανάγκη να μπούμε σε πολύ μεγάλη λεπτομέρεια. Μπορούμε όμως να καταλάβουμε από τα διαγράμματα αυτά ότι από το 2022 που κατασκευάστηκαν οι αναβαθμοί μέχρι και σήμερα παρατηρείται μια μεγάλη αύξηση στο μέγεθος των κοινοτήτων, των χερσαίων και των υδρόβιων σπονδύλων. Ενώ ταυτόχρονα βλέπουμε και αύξηση στη βιοποικιλότητα. Αρχίζουμε δηλαδή και καταγράφουμε ομάδες οργανισμών που στο παρελθόν δεν είχαμε καταγράψει. Έτσι φαίνεται ότι τα εποχικά λιμνία που σχηματίζονται από τους αναβαθμούς λειτουργούν ευεργετικά για τη βιοποικιλότητα και τη βοηθούν. Ειδικά στο ρέμα του Καβουραπόταμου, στην Πάρο, στις Κυκλάδες, όπου το άνυδρο περιβάλλον αποτελεί μια μεγάλη πίεση για τη βιοποικιλότητα. Μία ακόμη σημαντική μεταβλητή την οποία παρακολουθούμε είναι τα επιφανειακά ύδατα και η εδαφική υγρασία. Και αυτό επειδή θέλουμε να μελετήσουμε την επίδραση των αναβαθμών στο νερό. Και πώς το κάνουμε αυτό? Ξεκινήσαμε το φθινόπωρο του 2025, πριν από λίγους μήνες, την εγκατάσταση 2 σταθμών παρακολούθησης στον Καβουραπόταμο. Ο ένας σταθμός τοποθετήθηκε στα ανάντι ενός αναβαθμού,
ενώ ο δεύτερος τοποθετήθηκε σε μια ουδέτερη περιοχή, έτσι ώστε να μπορεί να λειτουργήσει σαν μάρτυρας και να έχουμε συγκρίσιμα αποτελέσματα. Οι σταθμοί αυτοί θα λειτουργούν συνεχόμενα καθ' όλη τη διάρκεια του προγράμματος, οπότε αναμένουμε και εμείς μέσα στους επόμενους μήνες να πάρουμε πολύ ενδιαφέροντα αποτελέσματα και να τα μοιραστούμε και μαζί σας. Οπότε, κλείνοντας και συνοψίζοντας, η λίθινη αναβαθμή σε εφήμερα ρέματα είναι μια ήπια παρέμβαση, ένα αποτελεσματικό μέτρο σπόγκου που έχει τη δυνατότητα να αξιοποιήσει τις παραδοσιακές τεχνικές για να μας βοηθήσει να έχουμε μια καλύτερη διαχείριση του νερού. Ταυτόχρονα φαίνεται ότι ενισχύουν τη βιοποικιλότητα, η οποία στην περίπτωση των άνυδρων κυκλάδων υφίσταται πιέσεις εξαιτίας παρατεταμένης υγρασίας. Το WWF στοχεύει μέσα από αυτή τη δράση στην Πάρο να το προωθήσει σαν ένα επιτυχημένο παράδειγμα για την καλύτερη διαχείριση του νερού στα νησιά της Ελλάδας. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας στην παρουσίαση και θα χαρώ πολύ μετά το τέλος, στη συνέχεια δηλαδή, να απαντήσω στις ερωτήσεις σας. Ευχαριστώ. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πολύ και για την δική σου παρουσίαση και τώρα νομίζω με την ολοκλήρωση όλων των σημερινών παρουσιάσεων, τις οποίες όπως αναφέρουμε θα σας τις στείλουμε και μέσα στις επόμενες ημέρες ώστε να τις έχετε και εσείς, μπορούμε να περάσουμε σιγά σιγά να δούμε τις ερωτήσεις και τα σχόλια που έχουν διατυπωθεί μέσα στο chat. Οπότε θα τα διαβάζω και θα δίνω το λόγο στον κάθε μιλητή ώστε να τα σχολιάζει, να τα απαντάει. Και θα ξεκινήσω με το σχόλιο της κυρίας Αλβανού, η οποία ουσιαστικά μας τονίζει τη μεγάλη σημασία που έχει η συνεργασία των διαφορετικών εμπλεκομένων στην εφαρμογή όλων αυτών των έργων και εκφράζει μια επιφύλαξη σχετικά με τους ΤΟΕΒ των περιοχών. Οπότε Θάνα, νομίζω ότι το έχεις δει το σχόλιο, δεν ξέρω αν θέλεις να κάνεις μια πολύ σύντομη τοποθέτηση και να προχωρήσουμε στην συνέχεια στα επόμενα. Και εμείς με τα διάφορα σεμινάρια και τις εκπαιδευτικές μας δράσεις στοχεύουμε ακριβώς στην προώθηση αυτής της γνώσης σιγά σιγά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Εύα. Νομίζω ότι θα μπορούσε ο Αντρέας Παναγόπουλος να πει δύο πράγματα για τον ΤΟΕΒ, μιας και ήταν στη δικιά του την παρουσίαση. Ναι, πολύ ευχαρίστως. Αν κατάλαβα καλά, νομίζω ότι διακρίνω μια ελαφρά απογοήτευση ή πεσημισμό. Δεν θα πρέπει να είναι έτσι τα πράγματα. Αυτή τη στιγμή σας μιλάω όντας στο εξωτερικό σε μια αποστολή για κάποιο άλλο project. Πιστέψτε με ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό εμείς στην Ελλάδα έχουμε πολύ μεγαλύτερη κατανόηση και ρεαλισμό για το πού βρισκόμαστε και τι κάνουμε και πολλοί φορείς οι οποίοι έχουν πολύ ψηλά το αίσθημα ευθύνης για αυτό που πρέπει να παράξουν, απαιτούν περισσότερα πράγματα από αυτά που ενδεχομένως ο ρεαλισμός της χώρας μπορεί να προσφέρει και να επιτρέψει σε άμεσο χρονικό διάστημα. Θέλω να πω το εξής, δηλαδή, ότι δεν είμαστε μόνοι σε αυτό το τρένο των δυσκολιών εφαρμογής μέτρων, υλοποίησης τους, βελτίωσης και αποκατάστασης των πραγμάτων, των κακών κειμένων, βελτίωσης του capacity που έχουμε σαν φορείς και σαν κοινωνία. Βρίσκομαι σε μια κεντροευρωπαϊκή χώρα σε συνεργασία με μεγάλα ευρωπαϊκά κέντρα. Και πιστέψτε με, οι έννοιες που συζητάμε σήμερα δεν είναι γνωστές. Ούτε καν εδώ, που υποτίθεται ότι είναι πιο μπροστά από εμάς, πιο ευαισθητοποιημένοι κλπ. Τι θέλω να πω. Μέσα από τέτοιες δράσεις και πρωτοβουλίες σαν αυτή που ανέλαβε σήμερα το WWF, κάνουμε το πρώτο τεράστιο βήμα, να βρισκόμαστε, να ανταλλάσσουμε απόψεις και πληροφορίες για το πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή και πώς μπορούμε να προχωρήσουμε. Εγώ είμαι πάρα πολύ χαρούμενος διότι το επίπεδο ενσυναίσθησης και συνειδητοποίησης των προβλημάτων σε πάρα πολλά στελέχη του ελληνικού δημόσιου τομέα και όχι μόνο είναι εξαιρετικά υψηλό. Εκείνο που μας λείπει είναι η διασύνδεση μεταξύ μας ώστε να μπορέσει ο ένας να βοηθηθεί από τον άλλον. Σε αυτή τη λογική λοιπόν και το Sponscapes, αλλά ειδικότερα το SpongeWorks που εκεί στοχεύει, προσπαθεί να δημιουργήσει
ένα ευρύ network, όχι μόνο στη Θεσσαλία, για να απαντήσω και σε κάποιες άλλες ερωτήσεις που βλέπω παρακάτω, αλλά σε όλη τη χώρα. Αυτός είναι ακριβώς ο σκοπός. Ελάτε να ενώσουμε τις δυνάμεις μας, να σας βοηθήσουμε όσο μπορούμε περισσότερο και να σας κατευθύνουμε, να βελτιώσουμε την κατάσταση που βιώνουμε όσοι μοιραζόμαστε το ίδιο όραμα. Η Θεσσαλία αποτελεί απλά ένα παράδειγμα. Έτυχε να γίνει εκεί η εφαρμογή του έργου. Η ιδέα είναι ότι αρπάζουμε από εκεί την ευκαιρία και προσπαθούμε τα μηνύματα και τις εμπειρίες να τα μεταφέρουμε παντού. Υπάρχει χώρος και το θέλουμε, το επιζητούμε, να δημιουργήσουμε μια μεγάλη ομάδα από εταίρους εφαρμογής, οι οποίοι μοιραζόμαστε τις ίδιες ανησυχίες και τα ίδια προβλήματα για να πάμε μπροστά το κάρο, επιτρέψτε μου την έκφραση, στην επόμενη μέρα, μοιραζόμενοι το ίδιο όραμα. Έχετε τα στοιχεία όλων μας, και των συναδέλφων του ΒΒΕΦ και των συναδέλφων του Υπουργείου και των συναδέλφων του Ινστιτούτου Εδαφοειδατικών Πόρων. Θερμά σας απευθύνουμε την πρόσκληση, ελάτε σε επαφή μαζί μας να ενώσουμε τις δυνάμεις μας. Θα το θέλαμε πάρα πολύ, δεν ξέρω αν έχω απαντήσει σε αυτό το οποίο ετέθη ως ζήτημα, αλλά υποθέτω και υποψιάζομαι ότι κάτι τέτοιο ήταν. Ανδρέα, σε ευχαριστούμε πολύ για την τοποθέτησή σου. Μπορούμε να προχωρήσουμε γιατί έχει πάρει το chat φωτιά, όπως βλέπουμε. Έχουμε μια ερώτηση που έχει να κάνει με τα σχέδια διαχείρισης πλημμυρών και με τον τρόπο με τον οποίο προτεραιοποιούνται τα μέτρα. Και ένα λεπτό να την διαβάσω γιατί μετακινείται και το chat καθώς προχωράμε. Η ερώτηση λοιπόν είναι... Συγγνώμη. Πώς προτεραιοποιούνται τα μέτρα φυσικής συγκράτησης υδάτων στα σχέδια διαχείρισης κινδύνων πλημμύρας εναντίον άλλων κρίσεων. Οπότε Θάνο ή Κωνσταντίνε μπορείτε να πάρετε το λόγο και να μας απαντήσετε. Αν θες να ξεκινήσω και αν θες να συμπληρώνεις, μέσα στα πολλά που είπα και με τον καταγεγιστικό αριθμό που τα είπα, δεν είπα ότι στο πλαίσιο των σχεδίων διαχείρισης κινδύνων πλημμύρας σε κάθε εδατικό διαμέρισμα έχει γίνει με εξαντλητική προσπάθεια ιεράρχησης των μέτρων, με κριτήρια οικονομικά και περιβαλλοντικά. Σε αυτή τη λογική, λοιπόν, τα μέτρα είναι ιεραρχημένα και, για παράδειγμα, τα μέτρα φυσικής συγκράτησης υδάτων έχουν καταταγεί πολύ ψηλότερα από συμβατικά μέτρα, όπως ονομάζουμε γκρίζα μέτρα. Δεν μου αρέσει η ορολογία, να είμαι ειλικρινής. Είναι απαραίτητα και αυτό, όπως είπε πολύ σωστά και ο Θάνος, πριν όταν δεν μπορεί να συμβεί κάτι άλλο. Αλλά έρχονται πολύ πιο ψηλά και έρχονται πολύ πιο μπροστά στην προτεραιοποίηση για την εφαρμογή τους. Άρα έρχονται και πολύ πιο μπροστά στην χρηματοδότηση για την εφαρμογή τους. Αυτό προκύπτει σε κάθε σχέδιο διαχείρισης κινδύνων πλημμύρας. Είναι στο κεφάλαιο της ιεράρχησης των μέτρων. Μπορεί κάποιος να μπει μέσα από την ιστοσελίδα και να το βρει αναλυτικά. Δεν ξέρω αν κάλυψα στην ερώτηση. Κωνσταντίνε, ναι, νομίζω ότι ήσουν πολύ συγκεκριμένος. Έχουμε μια ερώτηση που έχει να κάνει με τον κανονισμό καθαρισμού υδατορρευμάτων, αν γνωρίζουμε πότε προβλέπεται να θεσμοθετηθεί. Ωραία. Επειδή αποτελεί μαζί με το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας αρμοδιότητα με άλλους φορείς, προκειμένου με τις διευθύνσεις υδάτων και όχι μόνον, είναι κάτι το οποίο είναι στις άμεσες σκέψεις του Υπουργείου. Δεν μπορώ να πω ότι θα γίνει αύριο ή μεθαύριο. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι μια διαδικασία που αποτελεί και χρηματοδοτήσεις και συνεργασία. Το μεγαλύτερο πρόβλημα, αν με ρωτάτε, σε αυτό είναι η γεωποικιλότητα και η βιοποικιλότητα της χώρας. Δεν είναι απλό όσο απλό ακούγεται. Βλέποντας το παράδειγμα του Καβοροπόταμου πριν ή άλλα παραδείγματα από το Γιάννη και το σύνολο της λεκάνης Θεσσαλίας και την ζώνη δυνητικά υψηλού κινδύνου πλημμύρας, προφανώς αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορεί κάποιος να πάρει και να βάλει κάποια έργα ή κάποιες εφαρμογές καθαρισμών ή αντίστοιχα έργων φυσικής συγκράτησης από τη μία περιοχή στην άλλη. Είναι προτεραιότητα όμως, και είναι προτεραιότητα η οποία προκύπτει και από την ανάγκη ότι οι παραδοσιακές τεχνικές, όπως αναφέραμε, δηλαδή οι καθαρισμοί των ρεμάτων και ειδικά στην παράκτια ζώνη, πολλές φορές επιτείνουν το πρόβλημα της πλημμύρας. Ποιας πλημμύρας? Αυτής που δεν αναφέραμε πολύ έντονα και με πολύ ίσως έμφαση, γιατί δεν είναι τη σημερινή θεματική, στην πλημμύρα από θαλάσσιο κυματισμό, από ψηλό θαλάσσιο κυματισμό. Άρα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, ειδικά στα νησιά, τι αποψηλώνουμε και τι πρέπει να αφήσουμε στη θέση του στην παράκτια ζώνη, στην παρόχθια και στην παράκτια ζώνη. Ευχαριστώ. Κωνσταντίνε, σε ευχαριστούμε πολύ. Προχωράμε και συνεχίζουμε. Έχουμε μια ερώτηση που έχει να κάνει με τους αγρότες στις περιοχές που γίνονται αυτές οι πρωτοβουλίες. Αν αυτοί εκπαιδεύονται από κάποιον φορέα, και ένα σχόλιο για το αν ανταποκρίνονται. Καταλαβαίνω ότι η ερώτηση έχει να κάνει με το πώς οι ίδιοι βλέπουν αυτές τις πρωτοβουλίες και αυτά τα
μέτρα και αν προτείνουμε ένα δίκτυο εθελοντών στις πλημμυρισμένες περιοχές. Οπότε νομίζω, Ανδρέα, φαντάζομαι για σένα είναι αυτή η ερώτηση. Τουλάχιστον το πρώτο σκέλος, ναι. Για το δεύτερο νομίζω ότι ο Θάνος και ενδεχομένως και ο Κώστας θα ήταν πιο κοντά. Ας ξεκινήσω λοιπόν με το πρώτο. Ναι, προφανώς έτσι είναι τα πράγματα. Για να υλοποιηθούν τα μέτρα χρειάζεται, όπως ανέφερα και πριν, η συστηματική εμπλοκή των αγροτών. Αυτό συμβαίνει. Συμβαίνει μέσω της ενεργού συμμετοχής ως φορέων εφαρμογής των φορέων που ανέφερα πριν, ενδεικτικά στη Θεσσαλία, οι οποίοι από πίσω τους όμως έχουν γύρω στους 120 παραγωγούς με τα δικά τους χωράφια. Ένα σημαντικό. Κανένας από αυτούς τους παραγωγούς δεν μπήκαν στο έργο με καμία απειλή ή με καμία πίεση. Ήτανε και παραμένει η δικιά τους πρωτοβουλία. Αυτό σημαίνει πάρα πολύ απλά ότι αναλώθηκε πάρα πολύς χρόνος, τόσος όσος χρειάζεται για να παρουσιαστούν οι στόχοι του έργου, για να συζητήσουμε μαζί με τους παραγωγούς τι βολεύει να γίνει, τι σκεφτόμαστε, αν αυτό που σκεφτόμαστε είναι κάτι ρεαλιστικό, γιατί ξέρετε, εμείς μπορεί να είμαστε οι επιστήμονες που έχουμε τις ιδέες, την πράξη όμως και το ζόρι τον βιώνουν οι άνθρωποι της καθημερινότητας. Αν αυτοί οι άνθρωποι της καθημερινότητας δεν πιστούν ότι αυτό που είναι μπροστά μας και τους καλούμε να το υλοποιήσουν είναι ρεαλιστικό και δεν θα τους ζημιώσει, δεν υπάρχει περίπτωση στον αιώνα τον άπαντα να ακολουθήσουν. Άρα το πρώτο στάδιο είναι της κατανόησης και της διαμόρφωσης των μέτρων στη λεπτομέρειά τους, έτσι ώστε να ταιριάζουν στις ιδιαιτερότητες της κάθε περιοχής, του κάθε χωραφιού, του κάθε παραγωγού. Στην πράξη αυτό τι σημαίνει? Αναλώσαμε 8 μήνες για να επιλεγούν τα κατάλληλα μηχανήματα που θα βοηθήσουν στην υλοποίηση των μέτρων, στις καλλιεργητικές πρακτικές, και άλλους 7 μήνες σε διαβούλευση παρουσίασης των μέτρων με έναν τους αγρότες και πολύ συχνά με ένα χωράφι. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό σε χρόνο. Όμως αυτή τη στιγμή έχουμε έναν δυνατό πυρήνα ανθρώπων οι οποίοι έχουν την απόλυτη βούληση να το κάνουν και φυσικά αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να μπουν στη φιλοσοφία και έχουν μπει στη φιλοσοφία αυτό που είπα στο τέλος της παρουσίασής μου. Ότι δηλαδή οι τύχες στο μέλλον είναι δικό μας. Βιώνουμε το πρόβλημα και πρέπει να βρούμε και τη λύση του. Άρα πρέπει να οικειοποιηθούμε αυτές τις λύσεις και οι λύσεις είναι δικές μας. Όταν λέω δικές μας, του κάθε παραγωγού. Για να είναι αποτελεσματική η εφαρμογή αυτών των λύσεων, προφανώς ο παραγωγός θέλει κατεύθυνση, συμβουλή και υποστήριξη. Δεν είναι ο ειδικός. Οι ειδικοί είμαστε εμείς και αυτή είναι η δικιά μας δουλειά. Να μας πούνε τις ανάγκες τους, να τους πούμε τις ιδέες μας και να τους κατευθύνουμε μέσα από τη δικιά μας επιστημονική γνώση ρεαλιστικά στην επόμενη μέρα. Άρα ναι, αυτοί οι άνθρωποι εκπαιδεύονται και μαθαίνουν από το πώς θα χειριστούν τα μηχανήματα μέχρι το πώς θα παρακολουθούν τα επιστημονικά όργανα τα οποία εγκαθίστανται σιγά σιγά στα χωράφια τους, πώς θα διαβάζουν τα διαγράμματα των μετρήσεων, πώς θα διαβάζουν τα μηνύματα της φύσης στο χωράφι τους και πώς θα ανταποκρίνονται. Είναι προφανές ότι αυτό δεν γίνεται χωρίς την υποστήριξη, που είναι το κακό στην όλη ιστορία και το δύσκολο. Ότι ως χώρα οι δομές που είχαμε μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 80, μέσω των διευθύνσεων οικειών βελτιώσεων, πλέον δεν υπάρχουν. Οι γεωπόνοι πεδίου, με την έννοια της υποστήριξης από την πολιτεία προς τον μέσο παραγωγό, μας τελειώσανε. Και αυτό είναι η μεγάλη δυσκολία. Ωστόσο, λύσεις υπάρχουν. Και οι λύσεις ακούνε στο ότι δημιουργούμε hubs, μικρά κέντρα, τοπικά ή υπερπεριφερειακά, τα οποία αποκτούν τη γνώση, την εμπειρία και αυτή διαχέεται. Και αυτό το έργο, λοιπόν, το SpongeWorks και το SpongeScapes, έτσι λειτουργούμε. Προσπαθούμε να λειτουργήσουμε αυτά τα κέντρα ενημέρωσης, με εκπαιδεύσεις, ανάπτυξη τεχνογνωσίας και υποστήριξη και κατεύθυνση των ανθρώπων που θέλουν να μπουν μπροστά και να υλοποιήσουν τέτοιες δράσεις. Ξανααπευθύνω το κάλεσμα σε όλους. Εάν η βάση δεν μπει μπροστά, τα μέτρα δεν πρόκειται να υλοποιηθούν. Δεν πρέπει να περιμένουμε και να λέμε τι κάνει η πολιτεία για μας. Εμείς τι κάνουμε για τον εαυτό μας. Τα σχόλια έχουν πάρει φωτιά και προσπαθώ λίγο να τα ομαδοποιήσω για
να δίνουμε το λόγο δεξιά και αριστερά στους διάφορους ομιλητές. Ας κάνω μια προσπάθεια λίγο να απαντήσω σε διάφορα σχόλια που αφορούν τους γλύθινους αναβαθμούς, ώστε να το κλείσουμε λίγο αυτό το θέμα. Οι αναβαθμοί πραγματοποιούνται, η κατασκευή των αναβαθμών στην Πάρο, στην Ήο και ούτω καθεξής, πραγματοποιούνται σε εφήμερα ρέματα, σε δημόσιες εκτάσεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν απαιτούνται άδειες ή δεν απαιτείται η αδειοδότηση από τα αντίστοιχα τμήματα. Αν είναι δασική έκταση, προφανώς θα πρέπει να πάρουμε άδεια από τα δασαρχεία ή αν είναι η γη χαρακτηρισμένη ως δασική έκταση. Προφανώς χρειάζεται άδεια από την περιφέρεια. Είναι μικρής κλίμακας έργα με αποτέλεσμα να παίρνουν κυρίως απαλλαγή. Ωστόσο, επαναλαμβάνω ότι προφανώς θα πρέπει να ακολουθήσουμε την νομοθεσία για αυτή τη διαδικασία. Θα μπορούσαν η εφαρμογή, υπάρχει μια άλλη ερώτηση που λέει εάν η εφαρμογή είναι σε μικρότερα εφήμερα ρέματα ή σε μεγαλύτερα υδάτινα σώματα. Προφανώς εντάσσονται στα έργα ορεινής υδρονομίας. Εμείς τα έχουμε εφαρμόσει ή όπως ξεκίνησαν από τη δεκαετία του 90 στην Απίρανθο, που όπως σωστά λέει ένας συμμετέχοντας προκρίθηκε από τον αείμνηστο τον Μανώλη τον Γλέζο. Εμείς τα έχουμε εφαρμόσει σε εφήμερα ρέματα. Η διαδικασία για τα μεγαλύτερα ρέματα της ηπειρωτικής Ελλάδας είναι διαφορετική, μιας και οι εντάσεις της βροχής εκεί πέρα είναι διαφορετικές. Και προφανώς και η κατασκευή τους θα είναι διαφορετική. Σε κάθε περίπτωση η δικιά μας η αίσθηση είναι ότι θα πρέπει να μελετάτε η συνδεσιμότητα των ποταμών, ώστε κατασκευάζοντας τα έργα ορεινής υδρονομίας να μην αποκόπτεις τη φυσική ροή του νερού και να μην κόβεις και την κίνηση της πανίδας, κυρίως της Ιδιοπανίδας. Γι' αυτό έχουμε πάει κιόλας στις Κυκλάδες, μιας και τα ρέματα εκεί πέρα είναι εφήμερης ροής. Θα απαντήσω ένα-δύο ερωτήσεις πριν δώσω τον λόγο στους υπόλοιπους. Αν αποφεύγεται η διαρροή του νερού από τους αναβαθμούς και πώς αποφεύγει τη διαρροή, δεν είναι το ζητούμενο απαραίτητα να αποφεύγει τη διαρροή. Είναι παραδοσιακές τεχνικές, οι οποίες σιγά σιγά τα ρέματα αυτά με τα φερτά υλικά, τα φράγματα αυτά κλείνουν οι πόροι του. Παρ' όλα αυτά, το να περνάει λίγο νερό δεν είναι απαραίτητα κακό. Ωστόσο, ο πρωταρχικός στόχος που είναι το retention, η συγκράτηση του νερού, επιτυχάνεται είτε υπάρχει συνδετικό υλικό, είτε δεν υπάρχει συνδετικό υλικό. Και σε μια άλλη ερώτηση για τον υδροφόρο ορίζοντα, στην Πάρο ξεκινήσαμε να κάνουμε παρακολούθηση του υδροφόρου ορίζοντα. Δυστυχώς δεν πήγε και πολύ καλά το πείραμα, μιας και τέλος πάντων να μην σας πλέξω με λεπτομέρειες. Το γεωλογικό υπόβαθρο είναι αρκετά σύνθετο στην περιοχή του Καγουροπόταμου. Δεν έχουμε πρώτα αποτελέσματα από τον υδροφόρο ορίζοντα. Ωστόσο, θεωρούμε ότι με τα συσκευές παρακολούθησης που σας έδειξε και ο Γιάννη, θα μπορέσουμε να καταλάβουμε λίγο πώς λειτουργεί η κατείσδυση και εάν σε μια περιοχή που έχει μικρά φράγματα διατηρείται το νερό περισσότερο σε σχέση με μια άλλη που δεν έχει μικρά φράγματα. Να επανέλθω λίγο στις ερωτήσεις. Ελπίζω να απάντησα σε αυτά που αναφέρετε. Να επανέλθω στις ερωτήσεις. Ρωτάνε τι αφορούν, γίναν δύο ερωτήσεις σχετικά με τα μηχανήματα για το strip tillage, για την γραμμική άρρωση. Οπότε νομίζω, Αντρέα, μπορείς να απαντήσεις σε αυτό. Επίσης, κάποιος άλλος ρωτάει για το γεωργία ακριβίας που φαίνεται να αποδίδει ως προς την εξοικονόμηση νερού στις πολυετείς καλλιέργειες. Ωστόσο, η έκταση των μονοετών καλλιεργειών είναι πολύ μεγαλύτερα. Έτσι, αν μπορεί να εφαρμοστεί η γεωργία ακριβίας και στις μονοετείς καλλιέργειες και αν αυτό είναι ρεαλιστικό, να υπάρχει ένας σχεδιασμός πολυετών και μονοετών φυτών σε μια υδρολογική λεκάνη για να έχει αποτέλεσμα σφόγγου. Και με αυτό σου δίνω το λόγο. Πολλά βγήκανε. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Καταρχάς, σας το πάρουμε από το κομμάτι των μηχανημάτων. Τα νέα μηχανήματα αφορούν 2-3 διαφορετικές δράσεις. Το ένα και το
πιο σημαντικό, αν θέλετε, για την χώρα και για την εξέλιξη των μεγάλων παιδιάδων, καλλιεργητικά πάντα, είναι η εισαγωγή της λογικής του low tillage ή strip tillage, μηχανημάτων δηλαδή τα οποία δημιουργούν την ελάχιστη όχληση στο έδαφος, δεν καταστρέφουν τη δομή του και ως εκ τούτου περιορίζουν τις όποιες τεχνητές επιδράσεις. Αυτά είναι μηχανήματα τα οποία μπορεί να πει κανείς ότι εντάσσονται στη λογική της γεωργίας ακριβίας, όπως και σε πολλές άλλες λογικές μπορούμε να δώσουμε πάρα πολλά ονόματα. Το ζήτημα είναι ένα, ότι δεν χαλάμε τη δομή του εδάφους, κάνουμε εφαρμογή της σποράς γρήγορα, με απόλυτη ακρίβεια και με απόλυτα ελεγχόμενο τρόπο. Είναι πανάκια? Όχι. Τίποτα δεν είναι πανάκια και κανένα μέτρο δεν φτάνει από μόνο του. Προβλήματα στην καλλιέργεια, αν θέλετε, στην χαμηλή μηδενική άρρωση, είναι ότι σε τακτά χρονικά διαστήματα χρειάζεται και μια βαθύτερη, αν θέλετε, επεξεργασία, για τον απλούστατο λόγο ότι δημιουργούνται δομές συμπίεσης του εδάφους σε διάφορα βάθη ανάλογα με την περιοχή και την μηχανική του σύσταση, οι οποίες τελικά, χωρίς να το βλέπουμε στην επιφάνεια, δημιουργούν προβλήματα διαπερατότητας σε μεγαλύτερα βάθη. Και εκεί υπάρχουν λύσεις και τεχνητές, με βαθιά χάραξη του εδάφους, με ρίπερ, ή με πιο φυσικές μεθόδους που τώρα δοκιμάζονται, ξεκινήσανε πέρσι στη Γαλλία και φέτος θα δοκιμαστούν και στο Ταυροπό, με χειμερινή συγκαλλιέργεια διαφόρων ειδών, τα οποία προσπαθούν με φυσικό τρόπο να αναπτύξουν ένα βαθύ ριζικό σύστημα, το οποίο σπάει αυτή τη δημιουργία του αδιαπέρατου υλικού. Σε άλλες περιοχές, για να φύγουμε από το strip tillage, που ξαναλέω είναι το πρώτο μηχάνημα που εισήχθη στην Ελλάδα στο πλαίσιο αυτού του έργου, σε άλλες περιοχές το ζήτημα είναι πιο ότι εφαρμόζουμε, ας πούμε, στην λεκάνη της Αγιάς ή στα ορεινά της Μελιβίας την μηχανική επεξεργασία των ζυζανίων στις γραμμικές καλλιέργειες, γραμμικής ανάπτυξης εννοώ, κατά μήκος των διαδρόμων, μεταξύ των σειρών των δέντρων. Εκεί μιλάμε για οποροφόρα, 99,9%. Αυτό γίνεται πολλά χρόνια και γίνεται με καλλιεργητές, γίνεται με καταστροφές, γίνεται με μια σειρά μηχανημάτων απλών και φθηνών. Το μεγάλο πρόβλημα εκεί είναι μια έκταση 20 με 30%, η οποία αφορά τη ζώνη γύρω από τα δέντρα και εκεί δεν υπάρχει ακόμα η δυνατότητα εκτεταμένης εφαρμογής μηχανικών κατεργασιών, αλλά πηγαίνει ο κόσμος ακόμα με ζυζανιοκτώνα, γιατί τον απλούστατο λόγο ότι τα εξειδικευμένα μηχανήματα είναι ακριβά ή δεν κάνουν για όλα τα χωράφια, εξαιτίας της κοκομετρίας του εδάφους, των τοπογραφικών συνθήκων, των κλίσεων, των ιδιαιτεροτήτων που έχει γίνει η φύτευση κλπ. Είναι ακριβά και υπάρχουν βέβαια και οι μεσινέζες, πολύ παλιά και φθηνή τεχνολογία, η οποία όμως δεν συμφέρει για μια μεγάλη έκταση, διότι δημιουργεί πολλά μεροκάματα. Άρα μιλάμε εκεί πέρα για πέρασμα σε κάποια αυτοματοποιημένα ή μη αυτοματοποιημένα μηχανήματα παρέμβασης στις γραμμικές καλλιέργειες, για να αντιμετωπίσουμε και το 25 με 30% της ζώνης των χωραφίων που αυτή τη στιγμή ακόμα δέχονται τη ζυζανιοκτονία. Αυτό λοιπόν είναι το ένα κομμάτι με τα μηχανήματα. Δεν θυμάμαι ποιο ήταν το άλλο, Θάνο. Το άλλο, Αντρέα, έχεις δίκιο. Το άλλο είναι για τις μονοετείς και τις πολιτείς καλλιέργειες. Σωστά. Και να σου βάλω άλλο ένα ερώτημα, εάν η καύση των υπολειμμάτων για τις μονοετείς καλλιέργειες είναι αρνητική πρακτική στο αποτέλεσμα σπόγκου. Οι ερωτήσεις προσπαθώ να τις απαντήσω και γραπτώς, αλλά είναι κατοικιστικές. Βλέπετε το χαμόγελό μου. Ναι. Είναι αστείο και να το συζητάμε τον 21ο αιώνα. Ξέρουμε ότι γίνεται εκτεταμένα, ξέρουμε ότι είναι εύκολο, ξέρουμε ότι είναι η απλή λύση, ξέρουμε ότι είναι η φθηνή λύση. Σε πολλές περιπτώσεις που η πρόσοδος στο εισόδημα από τις μονοετείς καλλιέργειες είναι πολύ χαμηλό, λόγω συμβολιακής γεωργίας, λόγω μη αρδευόμενης γεωργίας που ούτως ή άλλως έχει χαμηλή πρόσοδο, ο παραγωγός καταφεύγει σε αυτή τη λύση, είναι η εύκολη λύση. Εκείνο που δεν συνειδητοποιεί ίσως είναι η ζημιά η τεράστια που κάνει, διότι προοδευτικά και αθροιστικά αυξάνει το δυναμικό διάβρωσης, δημιουργεί συνθήκες απερίμωσης, χάνεται το έδαφος. Αν περπατήσει κανείς πλέον σε αρκετές περιοχές της χώρας, λοφόδεις, οι οποίες δεν αρδεύονται, θα δει ότι ήδη έχει αρχίσει και αποκαλύπτεται το υπόβαθρο.
αυτό σημαίνει καταστροφή μιας διαπαντός των χωραφιών. Είναι αυτό που πάθαμε με τη φρεάτια υδροφορία λόγω της ανεξέλεγκτης άρδευσης σε διάφορους κάμπους της χώρας τη δεκαετία του 80 και 90, όπου καταστρέψαμε λόγω συμπίκνωσης από υπερβολική άντληση τη φρεάτια υδροφορία. Αυτό δεν επανέρχεται. Άρα κάψη όχι, σε καμία περίπτωση, διότι χάνουμε και τη βιοποικιλότητα, χάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Το ζήτημα είναι ότι γι' αυτό θα πρέπει ο παραγωγός να πιστεί. Η παλιά άποψη που υπήρχε είναι ότι είναι ένας καταπληκτικός τρόπος για να απολυμάνουμε το έδαφος και να το ετοιμάσουμε για τις επόμενες καλλιεργητικές πρακτικές. Ξέρετε, η σύγχρονη άποψη, και αυτό συζητούσαμε την προηγούμενη εβδομάδα στις Βρυξέλλες, στο πλαίσιο της νομοθεσίας για το έδαφος και για την εφαρμογή των λύσεων σπόγκου, είναι ακριβώς αυτό. Ποιος είναι ο καλύτερος δείκτης και ποιο είναι το σύνθημα για την επιτυχημένη εφαρμογή λύσεων σπόγκου? Έχουμε γεωσκόλικες στο χωράφι μας, έχουμε πρωτεΐνη στο χωράφι μας. Πολύ απλά. Διότι υπήρξε και μια φανταστική φωτογραφία, ένας τυφλοπόντικας ο οποίος έχει εξαφανιστεί από τα χωράφια της Ευρώπης γιατί δεν βρίσκει πρωτεΐνη να φάει, δεν βρίσκει γεωσκόλικες. Οπότε το στοίχημα είναι να ξαναφέρουμε αστειευόμενοι τα ποντίκια στους αγρούς. Δεν τα θέλουμε αυτά. Βέβαια θέλουμε όμως γεωσκόλικες. Με την καύση αυτά εξαφανίζονται. Η βιοποικιλότητα πάει περίπατο, η οργανική ουσία πάει περίπατο, οι ιδιότητες του εδάφους χάνονται. Να μην μιλήσουμε για το τι αναπνέουν οι περίοικοι. Ωραία, ευχαριστούμε. Έχει περάσει ο χρόνος. Προσπαθώ να απαντήσω όσο δυνατόν περισσότερες ερωτήσεις γραπτός. Θα κάνω άλλη μια ερώτηση στον Κώστα. Εάν όλα αυτά που αναφέραμε ληφθεί υπόψη για τις πλημμύρες στον επικείμενο σχεδιασμό, στα τοπικά χωροταξικά σχέδια και ούτω καθεξής. Ναι, το έχω δει το ερώτημα. Θέλω να ευχαριστώ. Υπάρχει μια σειρά μέτρων τα οποία δεν εφαρμόζονται προφανώς όλα από το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Υπάρχει μια σειρά μέτρων που εφαρμόζονται από την αποκεντρωμένη διοίκηση της περιφέρειας και τους Δήμους και άλλους φορείς και όμορα υπουργεία. Να πω μόνο για το συγκεκριμένο για τα τοπικά πολεοδομικά και τα ειδικά πολεοδομικά, ότι έχει φύγει από εμάς η ενημέρωση προς όλους και υπηρεσιακά, δηλαδή σε αρμόδιες υπηρεσίες του Υπουργείου Περιβάλλοντος, αλλά και περιφερειακά προς όλους τους εμπλεκόμενους, έτσι ώστε να ενταχθούν οι νέες ζώνες δυνητικά υψηλού κινδύνου πλημμύρας και οι νέοι χάρτες με τους χάρτες επικινδυνότητας πλημμύρας στον σχεδιασμό, γιατί υπάρχουν πολλές περιοχές αποκλεισμού του TAF 50 και TAF 100. Οπότε αυτό έχει γίνει σε θέμα ενημέρωσης και είναι υποχρεωτικό πλέον εφόσον έχουν εκδοθεί και έχουν πάρει effect τα σχέδια αρχής κινδύνου πλημμύρας. Και επίσης να πω ότι δεν είναι μόνο το κομμάτι του χωρικού σχεδιασμού, υπάρχει μια ευρεία τέλος πάντων και συστηματική προσπάθεια έτσι ώστε να επικοινωνηθούν όλα τα μέτρα, γιατί υπάρχουν και μέτρα που φαίνονται απλά και είναι απλά, αλλά δεν εφαρμόζονται. Για παράδειγμα, αυτό που μας αφορά πολύ άμεσα στη Γενική Διεύθυνση Υδάτων, που είναι η ανθεκτικότητα του πόσιμου νερού, του νερού της ίδρευσης, έχει να κάνει με την προστασία των γεωτρήσεων στα πλημμυρικά πεδία, τόσο του ηλεκτρομηχανολογικού εξοπλισμού, όσο και του ίδιου του αθλητικού συστήματος και της ίδιας της τεχνικής γεώτρησης. Κάτι πολύ απλό, το οποίο στην περίπτωση της Θεσσαλίας το είδαμε ότι σε πολλές περιπτώσεις δεν λειτουργήσε σωστά, σε άλλες λειτουργήσε πολύ σωστά. Οπότε υπάρχουν πολλές παράλληλες δράσεις που πρέπει να γίνουν από τα μέτρα. Έχω δει και άλλο ένα ερώτημα που αφορά με τα μικρά υδροηλεκτρικά. Είναι άλλη εντελώς λογική και άλλη προτεραιοποίηση στα μικρά υδροηλεκτρικά με τα μέτρα σπόγκου. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Το ένα δεν συγκρούεται κατά ανάγκη με το άλλο, ή το ένα δεν αναιρεί το άλλο, και το ένα προβλέπει και απαιτεί μελέτη, μιλάω για τα μικρά υδροηλεκτρικά, και τα μέτρα σπόγκου επίσης προβλέπουν και απαιτούν μελέτη και μελέτη εφαρμογής. Και επαναλαμβάνω ότι δεν υπάρχουν λύσεις που εφαρμόζονται παντού. Είπε πολύ σωστά και ο Γιάννης αλλά και ο Θάνος ότι έχουμε πολύ έντονη γεωποικιλότητα και βιοποικιλότητα στη χώρα και γεωμορφολογία στη χώρα, άρα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί που θα εφαρμόσουμε συγκεκριμένα μέτρα. Ένα τελευταίο ερώτημα που έχει να κάνει με τον παραδοσιακό τρόπο, το βλέπω τώρα στην οθόνη που μοιραζόμαστε ερωτήματα για τον καθαρισμό. Είπαμε ότι εκεί έχουμε ένα μεγάλο θέμα και θα προσπαθήσουμε να το λύσουμε. Από την άλλη πλευρά, θα συμφωνήσω και θα προσπαθήσω και εγώ να σας παρακαλέσω σε αυτό που σας είπε ο κ. Παναγόπουλος. Όλοι μαζί μπορούμε αυτό το πράγμα σιγά σιγά να το αλλάξουμε και στη δική μας πεποίθηση. Δεδομένου ότι ο καθαρισμός των ρεμάτων δεν αποτελεί τίποτε περισσότερο από την απομάκρυνση φερτών υλικών που φράσουν τις διατομές των τεχνικών έργων, την απομάκρυνση φερτών υλικών από εμάς, δηλαδή τα μπάζα που παρανόμως αποθέτουμε, και τα σκουπίδια. Αυτό αφορά ο καθαρισμός των ρεμάτων. Όλα τα υπόλοιπα δεν αφορούν καθαρισμό ρεμάτων. Είναι ξεκάθαρα γραμμένο στο 4258 νόμου του 2014 για την οριοθέτηση των ρεμάτων, και σε αυτή τη λογική θα κινηθούμε και στην εφαρμογή αναφορικά με τον κανονισμό.
Ευχαριστούμε, Κώστα. Θα πάρω την πάσα από το τελευταίο που είπες, επιμένοντας αυτό το πράγμα. Ο καθαρισμός αφορά στα 2-3 θέματα τα οποία έφερες, που είναι η απομάκρυνση των επιπλέον φερτών, η απομάκρυνση των σκουπιδιών. Οτιδήποτε άλλο, παρά το γεγονός ότι επιμένουν οι περιφέρειες που είναι και καθόλου αρμόδιες για τον καθαρισμό σε περιφερειακό επίπεδο, δεν είναι καθαρισμοί ρεμάτων και αλλάζουν τις υδρομορφολογικά χαρακτηριστικά των ποταμών. Και με αυτό θα κλείσω με ένα ακόμα σχόλιο, ότι είναι κατανοητό ότι όλα αυτά τα οποία συζητάμε σήμερα θα πρέπει να μεταφέρονται κυρίως και στην κεντρική διοίκηση, αλλά κυρίως σε περιφερειακό επίπεδο, στους ερετούς, αλλά και στις αρμόδιες αρχές, που κυρίως, επαναλαμβάνω, είναι οι τεχνικές υπηρεσίες. Το έχουμε εντοπίσει το θέμα και προσπαθούμε να δούμε πώς μπορούμε να ενημερώσουμε και να εκπαιδεύσουμε τους ανθρώπους αυτούς να σταματήσουν να προχωράνε σε καθαρισμούς ποταμών, τα οποία θεωρούν και θεωρούνται και από την επίσημη πολιτεία ότι είναι αντιπλημμυρικά έργα, που δυστυχώς δεν είναι. Αυξάνεται η ταχύτητα του νερού, αυξάνεται η διαβρωτική του, η καταστροφική του, η έντασή του, με αποτέλεσμα να δημιουργούνται πολύ μεγάλα προβλήματα πλημμυρών και στο σημείο που γίνεται παρεμβάσεις και στα κατάντη. Έχει περάσει ο χρόνος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που έχετε μείνει στη γραμμή σας. Θα κάνω άλλη μία... θα κάνω share την αξιολόγηση του σεμιναρίου. Αν θέλετε, σκανάρετε το συγκεκριμένο QR code και πείτε μας, είναι πολύ γρήγορο, επιλέξαμε να μην είναι πολύ μεγάλο το ερωτηματολόγιο αυτό, οπότε θα είμαστε ευγνώμων αν μπορέσετε να μπείτε μέσα στο συγκεκριμένο QR ερωτηματολόγιο και να μας δώσετε τη γνώμη σας για τη σημερινή συνάντηση. Και λέγοντας αυτά, δεν ξέρω αν κάποιος άλλος από τους ομιλητές έχει να προσθέσει κάτι άλλο. Λέγοντας αυτά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα μείνει ανοιχτό το QR code για λίγα λεπτά ακόμα. Να είστε καλά και ελπίζουμε να σας ξαναδούμε σε μια επόμενη συνάντηση. Όπως σας είπαμε, θα μοιραστούμε όλο το υλικό στο επόμενο διάστημα και τις παρουσιάσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.